Συνάδελφε, καλησπέρα. Συνάδελφοι, καλησπέρα. Η ερευνήτωρά μας ανταποκρινόμαστε στα αιτήματα των συναδέλφων για ενημέρωση πάνω στο συνταξιοδοτικό και για τους νεότερους για το ασφαλιστικό τους βίο. Κάλεσε σήμερα εδώ την κυρία Ασπασία Άσπα Παπαθανασοπούλου, η οποία είναι δικηγόρος, εργατολόγος και στέλεχος του γραφείου του κυρίου Μπούρου. Να μην λέω παραπάνω, στην αφίσα πίσω βλέπετε με τι ασχολείται η κυρία Παπαθανασοπούλου. Έζησε. Αυτό το είδατε, εντάξει. Για να έχουμε χρόνο για συζητήσεις, δεν θα μακρηγορήσω. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Παπαθανασοπούλου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε μαζευτεί να κάνουμε μια ενημέρωση και κατόπιν μια συζήτηση για τα θέματα που σας απασχολούν στον τρέχοντα χρόνο σε σχέση με τη συνταξιοδότηση. Θα έλεγα, για να μην βαρεθείτε πάρα πολύ, να κάνω εγώ μια εισαγωγή στη σχέση με τις προϋποθέσεις συνταξιοδοτήσεων και πώς διαμορφώνονται αυτές ανάλογα με την κατηγορία των ασφαλισμένων. Και μετά θα ασχοληθούμε προφανώς με αυτά τα ερωτήματα που έχετε θέσει εδώ και ασφαλώς ό,τι γεννάται ως απορία θα το αναφέρετε και θα το συζητάμε. Υπάρχει λοιπόν μια βασική διάκριση την οποία γνωρίζετε μάλλον, οι νέοι και οι παλαιοί ασφαλισμένοι. Στους παλαιούς ασφαλισμένους, που είναι δηλαδή πρωτοασφαλιστέντες πριν την 1η Πρώτου 1993, υπάρχει μια ευρεία κατηγορία συνταξιοδοτήσεων, ανάλογα με την περίπτωση του καθενός. Στους νέους ασφαλισμένους, δηλαδή σε αυτούς που είναι από 1η Πρώτου του 1993 και εφ' εξής πρωτοασφαλιστέντες, οι δυνατότητες είναι πολύ περιορισμένες, με μία κατηγορία μόνο να εξαιρείται, τις μητέρες ανηλίκων, που έχουν λίγο ευνοϊκότερο καθεστώς, λίγο. Γενικά, οι κατηγορίες στους νέους, για να πούμε αυτές και να τις κατηγοριοποιήσουμε, είναι 62 ετών και 40 χρόνια ασφάλισης. Στα 40 χρόνια ασφάλισης μπορούν να περιλαμβάνονται μέχρι 7 πλασματικά, τα οποία είναι για τους άντρες στρατός, τέκνα, πτυχίο, χρόνος φοιτησης, δηλαδή ο προβλεπόμενος χρόνος φοιτησης, για τις γυναίκες τέκνα, σπουδές και τελεία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό λοιπόν ισχύει και για τους ασφαλώς και για τους παλαιούς, απλά οι παλαιοί κατά κανόνα έχουν κάτι πολύ ευνοϊκότερο, θα το δούμε αυτό μετά. Υπάρχει η γενική κατηγορία των 67 ετών, που μπορεί κάποιος να συνταξιοδοτηθεί μόνο με 15 χρόνια ασφάλισης, και στους πλασματικούς περιλαμβάνονται μόνο στρατός. Υπάρχει το 62ο έτος της ηλικίας που μπορεί κάποιος να πάρει μειωμένη, εφόσον έχει 25 ετία, και αυτό ισχύει επίσης και για τους νέους και για τους παλιούς. Στους παλιούς, όπως ίσως γνωρίζετε, μία πολύ μεγάλη κατηγορία επίσης είναι όσοι έχουν 25 ετία το 2010, όσοι έχουν 25 ετία το 2011 και το 2012. Και εδώ υπάρχει μία διάκριση και ανοίγονται κάποιες υποπεριπτώσεις. Αν μιλάμε για γονείς ανηλίκων τέκνων από το 2011 και το 2012, υπάρχουν κάποια ευνοϊκά ηλικιακά όρια στα οποία κάποιος μπορεί να πάρει πλήρη σύνταξη. Αν δεν υπάρχει ανηλικότητα ή τέκνο, μιλάμε μόνο για μειωμένη, με 25 ετία το 2011 και το 2012, και υπό την απαραίτητη βεβαίως προϋπόθεση ότι κάποιος έχει συμπληρώσει το 56ο άνδρες γυναίκες για τη θεμελίωση του 2011 ή το 58ο για τη θεμελίωση του 2012, για να μπορεί να πάρει μειωμένη. Τα ηλικιακά πρέπει να έχουν συμπληρωθεί το αργότερο μέχρι 31 Δεκάτου του 2022. Όποιος συμπληρώνει αυτά τα ηλικιακά για αυτές τις κατοχυρώσεις από την 1η Πρώτη του 2023 και μετά, πηγαίνει στα 62 για μειωμένη, έχει πλέον καταργηθεί. Μία πολύ μεγάλη διάκριση που έγινε επίσης είναι αν ο ασφαλισμένος, αν ο δημόσιος υπάλληλος και τι εκπαιδευτικός,
ανήλικους έχει συμπληρώσει το απαιτούμενο ηλικιακό όριο μέχρι τις 18 Αυγούστου του 2015. Αν όχι, πηγαίνει σε κάποιες κατηγορίες, σε κάποια μεταβατικά ηλικιακά όρια, τα οποία αναμένουμε να δούμε και πώς θα γίνουν μετά το 27, που ξέρουμε ότι θα έχουν κάποιες αλλαγές. Δεν ξέρουμε ποιες είναι αυτές. Ακούγεται γενικώς ότι το 27 το ασφαλιστικό θα ξανατεθεί επιτάπητος και θα δεσμευθούν εξάμηνα, έτος. Πάντως θα υπάρξει μια καινούργια μεταβατικότητα η οποία θα οδηγεί σε καινούργια ηλικιακά όρια. Αν κάποιος λοιπόν συμπληρώνει την 25, να πούμε κάτι άλλο σημαντικό για τους γονείς ανηλίκων, μια σημαντική διάκριση είναι μεταξύ γυναικών και ανδρών. Το 2010 όποιος άνδρας έχει 25 ετία και ανήλικο δεν μπορεί να συνταξιοδοτηθεί δια της ευθείας οδού. Μπορεί να το διεκδικήσει μόνο δικαστικά. Αυτό έχει κερδιθεί και στην Ολομέλεια του Ελληνικού Συνεδρίου. Παρ' όλα αυτά δεν έχει νομοθετηθεί ακόμη. Στην επόμενη κατηγορία, είπαμε, είναι το 2011 με την αντίστοιχη θεμελίωση και 52ο. Αν κάποιος δεν έχει συμπληρώσει το 52ο μέχρι τις 18 Αυγούστου του 2015, πηγαίνει σε καινούργια ηλικιακά, τα οποία μπορούμε να τα δούμε σε κάποιους πίνακες. Είναι ο πίνακας 2 που θα δούμε τώρα. Νομίζω ότι αυτό είναι ευρεία κατηγορία, γι' αυτό αναφερόμαστε. Οι μειωμένες, δηλαδή όποιος θέλει να κάνει κατοχήρωση του 11 ή του 12 για να πάρει μειωμένη και είχε το ηλικιακό 56-58 μέχρι το τέλος του 22, δεν πηγαίνει στις μεταβατικότητες. Διατηρείται αυτό αρκεί να είναι συμπληρωμένο μέχρι 31-12-22. Αν κάποιος λοιπόν θέλει να συνταξιοδοτηθεί ως γονέας ανηλίκου τέκνου και έχει την κατοχήρωση του 11 ή την αποκτά με πλασματικούς, γιατί μπορεί να αναγνωρίσει χρόνο τέκνων, χρόνο στρατού ή χρόνο σπουδών για να συμπληρώσει την 25 ετία, το 11 ή το 12 και να θεμελιώσει το συνταξιοδοτικό δικαίωμα ως γονέας. Προσοχή στους άντρες, αν κάνουν αναγνώριση στρατού, θα αναδράμει στο 10. Και αν αναδράμει στο 10, δεν θα μπορούν να πάρουν σύνταξη ως γονείς ανήλικου. Αν κάποιος... Ωραία. Πάμε λοιπόν στον πίνακα 2. Για παράδειγμα, όταν μία γυναίκα θέλει να συνταξιοδοτηθεί με 52ο έτος της ηλικίας και έγινε 52 το 2017, το βλέπουμε στην τρίτη στήλη. Το 52ο λοιπόν, για την γυναίκα που συμπλήρωσε τα 52 το 17, το 52ο έχει γίνει 58 ετών και 5 μηνών. Άρα, εντάξει, θεμελιώνουμε αυτή την κατοχήρωση, αλλά πρέπει να γίνει 58 ετών και 5 μηνών για να ζητήσει τη σύνταξη. Αντίστοιχα, ένας άντρας, ο οποίος έχει θεμελιώσει το 2012 και έγινε 55 ετών το 2018, μπορεί να βγει στη σύνταξη στα 61 του. Όσο νεαρότερη είναι η ηλικία, τόσο απομακρυνόμαστε από αυτές τις κατοχυρώσεις, δηλαδή στην ουσία φτάνουμε σε κάποιο σημείο που είναι σχεδόν καταργημένη. Μια γυναίκα που έχει 25 χρόνια το 2011 και γίνεται 52 ετών το 19, βγαίνει σε ηλικία 61 ετών και 10 μηνών. 61 ετών και 10 μηνών βγαίνει ούτως ή άλλως στα 62 με πλήρη και 40, τα οποία προφανώς θα έχει, αφού είχε 25 ετία το 2011, ή μπορεί να την κάνει με πλασματικούς. Μία πολύ σημαντική, μια πολύ μεγάλη, μια ευνοϊκή κατοχή, μια ευνοϊκή ρύθμιση για τους δημοσίους υπαλλήλους και την κατηγορία σας ασφαλώς, είναι α, το γεγονός ότι τα παιδιά, ο πλασματικός χρόνος τέκνων δεν μετράνε μέσα στο πλαφόν του έτους που θεμελιώνω, δηλαδή το πλαφόν για το 11 είναι 4 χρόνια, μπορώ επιπλέον αυτόν να αναγνωρίσω και άλλα 3 για τα παιδιά. Αυτό δεν ισχύει σε κανέναν άλλον ασφαλιστικό φορέα. Και το δεύτερο πολύ ευνοϊκό είναι ότι ακόμα και οι γονείς ανηλίκων μπορούν να χρησιμοποιήσουν χρόνο τέκνων για να θεμελιώσουν, ενώ σε κανέναν άλλον φορέα, στο ΙΚΑ, που είναι η αντίστοιχη μεγάλη κατηγορία μισθωτών, ο χρόνος τέκνων δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να θεμελιώσει μια μητέρα συνταξιοδοτικό δικαίωμα. Αντιστοίχως, βεβαίως, δεν υπάρχει και στους άντρες. Αυτή λοιπόν είναι μια επίσης μεγάλη κατηγορία, 25 ετίες. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος που ενδιαφέρεται να μιλήσουμε για τις κατοχυρώσεις πριν την 1η του 1983. Αν κάποιος δηλαδή έχει χρόνο ασφάλισης, έστω και μέσω ΙΚΑ, σε δημόσιο φορέα πριν την 1η του 1983, μπορεί να θεμελιώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα ανάλογα με το πότε συμπληρώνονται ή τα 35 ή τα 37 και αντιστοίχως ή το 58ο ή το 55ο έτος της ηλικίας. Να δώσουμε ένα παράδειγμα, να δούμε λίγο τον πίνακα 1.
Αν κάποιος λοιπόν, έχοντας 25 ετία το 10, την οποία μπορεί να συμπληρώσει με το στρατό, γίνεται 58 ετών το 2018 και μέχρι τότε έχει τα 35, μπορεί να κατοχυρώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα και να βγει στη σύνταξη στα 60 του. Το βλέπουμε αντιστοίχως στην τελευταία στήλη, στη σειρά του 58. Άρα, όταν γίνει 60 ετών, μπορεί να συνταξιοδοτηθεί. Αυτό δεν έχει περιορισμό. Το 60 μπορεί να το συμπληρώνει. Το 60ο έτος της ηλικίας μπορεί να συμπληρώνεται το 2020, το 2023, το 2025. Σε αυτό δεν υπάρχει περιορισμός. Απλά πρέπει να συναντηθούν το 58ο και τα 35 ή το 55ο και τα 37. Έτσι. Μια επίσης μεγάλη κατηγορία που αφορά περισσότερο άντρες με την έννοια ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο στρατός, ενώ στις 25ετίες τις γυναίκες για να πιάσουν την 25ετία το 10 μπορούν να αναγνωρίσουν μόνο χρόνο τέκνων. Οι γυναίκες για να πιάσουν την 25ετία το 10 δεν μπορούν να αναγνωρίσουν κανέναν άλλο χρόνο, ούτε σπουδές, ούτε κάτι άλλο που υπάρχει σε άλλους φορείς αντιστοίχως, όπως τα κενά ή η επιδότηση ανεργίας. Για εσάς επίσης ένα θέμα είναι ότι δεν λαμβάνεται υπόψη ο χρόνος επιδοτούμενης ανεργίας, με το σκεπτικό ότι δεν υπάρχει ανεργία στο δημόσιο, λάθος κατά τη γνώμη μου, με την έννοια ότι οι περισσότεροι έχετε υπάρξει αναπληρωτές και οι περισσότεροι έχετε επιδοτηθεί λόγω ανεργίας. Είναι ένας χρόνος που εσείς δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, έχουν γίνει κάποιες κινήσεις, δεν έχει προχωρήσει αυτό, δεν έχει γίνει αυτό. Παρακαλώ. Ο χρόνος διαθεσιμότητας, εφόσον έγινε με αποκαταστατική διάταξη επαναφορά, δηλαδή εφόσον έγινε με αναδρομική αποκαταστατική διάταξη, λαμβάνεται υπόψη σαν συντάξιμη υπηρεσία εφόσον καταβάλλετε τις εισφορές. Δεν έχουν καταβληθεί, δεν είναι εξτρά. Ο χρόνος που λαμβάνεται υπόψη για τη σύνταξη αφορά από το 1993 και μετά χρόνο για τον οποίο έχουν καταβληθεί εισφορές. Ο χρόνος, ας πούμε, επιδοτούμενης ανεργίας δεν συνοδεύεται από εισφορές και δεν λαμβάνεται υπόψη αντίστοιχα και στο ποσό. Σε εσάς δεν υπάρχει τέτοια διάταξη. Αν η επαναφορά μετά τη διαθεσιμότητα έγινε με αποκαταστατική διάταξη και με την καταβολή αποδοχών και εισφορών, ναι, λαμβάνεται υπόψη. Αν δεν έχει γίνει με αποκαταστατική διάταξη, πρέπει να καταβάλλετε τις εισφορές. Είναι σαν να αναγνωρίζετε το χρονικό διάστημα. Είναι το διάστημα που ήταν συνάντηση, πληρωνόταν όμως. Τα 3/4. Άρα η καταβολή των εισφορών πρέπει να συμπληρωθεί κατά το 1/4. Αυτές είναι οι αποκαταστατικές διατάξεις. Να κάνω κι άλλη μια ερώτηση. Για τους τρίτεκνους λίγο, μπορείτε να μας πείτε. Βεβαίως. Οι τρίτεκνοι λοιπόν που συμπληρώνουν, καλά, οι γυναίκες τρίτεκνες που συμπληρώνουν την 20ετία το 2010 συνταξιοδοτούνται χωρίς όριο ηλικίας, για δε την 20ετία του 2010 μπορούν να αναγνωρίσουν πάλι χρόνο τέκνων. Όταν η τριτεκνία, όταν μάλλον η 20ετία συμπληρώνεται το 2011, ο απαιτούμενος χρόνος ασφάλισης είναι 21 χρόνια, ο συνολικός απαιτούμενος είναι 21 χρόνια, τόσα πρέπει να έχω όταν θα βγω στη σύνταξη, και το ηλικιακό όριο για το 11 είναι το 52ο. Αν το 52ο δεν το έχουμε συμπληρώσει μέχρι τον Αύγουστο του 2015, όπως είπαμε, πρέπει να πάμε στον πίνακα 2, να δούμε πότε συμπληρώνουμε το 52ο και με βάση αυτό να κατευθυνθούμε στο καινούργιο ηλικιακό. Για παράδειγμα, αν συμπληρώνει μια τρίτεκνη γυναίκα τα 52 της το 2016, το καινούργιο ηλικιακό όριο είναι 56 ετών και 9 μηνών. Είναι η δεύτερη στιγμή το 2016. Και πάμε στα 56 και 9. Ανεξαρτήτως του πότε συμπληρώνεται αυτό, δεν υπάρχει περιορισμός σε αυτό. Αν μια γυναίκα ή άντρας, αντιστοίχως για τις τριτεκνίες, συμπληρώνει τον απαιτούμενο χρόνο των 20 ετών από το 12 και αν το συμπληρώνει το 12 ή το 13 είναι καταργημένο, το ηλικιακό όριο το καινούριο είναι το 55ο και αν πάλι το 55ο δεν έχει συμπληρωθεί μέχρι τον Αύγουστο του 2015, πηγαίνουμε στην καινούργια ηλικία. Για παράδειγμα, αν ένας άντρας γίνεται 55 ετών το 2018, για να συνταξιοδοτηθεί ως τρίτεκνος πρέπει να είναι τουλάχιστον 61 ετών. Επίσης, για το χρόνο της τριτεκνίας που απαιτείται το 11 ή το 12, μπορούν να ληφθούν υπόψη οι πλασματικοί, είτε μιλάμε για στρατό για τους άντρες, είτε μιλάμε για πτυχίο, είτε μιλάμε για χρονοφύτησης, είτε μιλάμε για πλασματικό χρόνο τέκνων.
Όχι, η σύνταξη είναι πλήρης, αναλογική των ετών που έχω. Δηλαδή, το κομμάτι της εθνικής καταβάλλεται πλήρες και το κομμάτι της ανταποδοτικής δεν έχει ποτέ μείωση ούτε στη μειωμένη. Άρα παίρνω αναλογική σύνταξη, την ανταποδοτική και την εθνική πλήρη. Όχι, δεν είναι μειωμένη. Λοιπόν, είμαστε καλά μέχρι εδώ, θέλουμε κάτι να διευκρινίσουμε πιο πολύ, είναι κάτι που δεν έχει γίνει κατανοητό. Όχι, είναι χρόνο. Θα είμαστε με οίκα, μπορεί να είναι οίκα, αλλά ο εργοδότης, ο φορέας τον οποίο παρέχουμε την υπηρεσία, πρέπει να είναι δημόσιο. Για να πάμε σε αυτή την κατηγορία. Μισό λεπτό, μην με ρωτάτε τι μαζί. Μισό λεπτό. Ναι. Να πούμε αυτό, γιατί το είπαμε και πριν. Όταν κάποιος είναι πρωτοασφαλιστής πριν την 1η του 1983, έχει δικαίωμα να βγει στη σύνταξη με ευνοϊκότερα ηλικιακά. Πρέπει να συμπληρώνει την 25 ετία μέχρι το τέλος του 10, η οποία μπορεί να συμπληρωθεί με πλασματικό χρόνο στρατού ή τέκνων για τις γυναίκες μόνο. Και εκεί που συναντώνται, εκεί δηλαδή που έχω και τις δύο προϋποθέσεις αθρηστικά, και τα 35 χρόνια και το 58, κρίνεται το ηλικιακό στο οποίο θα βγω στη σύνταξη. Δηλαδή, αν έχω 26 χρόνια μαζί με το στρατό το 2010, τα 35 χρόνια συναντώνται στο 2019, αν έχω γίνει 58 το 18, το κριτήριο είναι το 19 και πάω στην ηλικία των 60 ετών και το 19 είναι 60 ετών και 6 μηνών. Είναι στον πίνακα 1, μπορούμε να τον δείξουμε λίγο. Λοιπόν, είναι εδώ, κάτω, λίγο πιο πάνω. Είναι το 58ο. Αυτό είναι ο πίνακας 1. Το 2, το 2. Το πίνακα 1, λοιπόν, εδώ, στο 2019, το 58ο σημαίνει 60 ετών και 6 μηνών, εφόσον ήδη μέχρι τότε έχω συμπληρώσει τουλάχιστον 35. Αν τα 35 συμπληρώνονται από την 1η του 22 και μετά, χάσαμε. Πρέπει να συμπληρώσουμε το 62ο για να πάρουμε σύνταξη. Η καταληκτική ημερομηνία της μεταβατικότητας είναι μέχρι το τέλος του 21. Κάτι άλλο ρωτήσατε εσείς για την 35 ετία. Κάτι ρωτήσατε. Πριν το 83, όχι στο δημόσιο, παίζουν ρόλο τα έργα. Λαμβάνονται υπόψη κανονικά στη θεμελίωση, αλλά δεν μπορούμε να πάμε σε αυτή τη θεμελίωση που είπαμε τώρα. Εάν συμπληρώνουμε την 25 ετία μέχρι το τέλος του 10, ανήκουμε σε κατηγορία στην οποία μπορούμε να δούμε τις μεταβατικότητες πάλι με, τον 18, πάλι με την ημερομηνία του Αυγούστου του 2015 και να βρούμε το καινούργιο ηλικιακό στο οποίο βγαίνουμε στη σύνταξη. Λαμβάνονται όλοι οι χρόνοι κανονικά υπόψη. Αυτό που έχει, γιατί ρωτήθηκαν σήμερα γι' αυτό, όλοι οι χρόνοι ασφάλισης για τους οποίους έχουν καταβληθεί ασφαλιστικές εισφορές λαμβάνονται κανονικά υπόψη. Υπάρχει κάποια φήμη ότι ο χρόνος αναπληρωτού δεν θα λαμβάνεται υπόψη, ότι δεν θα παίζει ρόλο στο ποσό της σύνταξης. Αυτό δεν προκύπτει από καμία διάταξη. Η διάταξη είναι σαφής και όλος ο χρόνος διαθετικής ασφάλισης λαμβάνεται υπόψη τόσο στη θεμελίωση όσο και στο ποσό της σύνταξης. Όταν θα μιλήσουμε για τον τρόπο υπολογισμού, θα σας το εξηγήσω. Υπάρχει ένας συντελεστής αναπλήρωσης, ο οποίος καθορίζεται από τα συνολικά μου χρόνια και από τα χρόνια που έχω αγοράσει και από τα χρόνια που τυχόν έχουν αναγνωριστεί ως πλασματικοί. Επίσης, όλοι οι χρόνοι υπηρεσίας πριν το 1993 στο δημόσιο λαμβάνονται υπόψη, χωρίς καταβολή εισφορών και τον κλάδο κύριας ασφάλισης. Όπως ξέρουμε, δεδομένου ότι το δημόσιο ξεκίνησε να πληρώνει εισφορές στον εαυτό του για τους απασχολούμενους του μετά την 1η του 1993 και προηγουμένως δεν υπάρχουν οι αντίστοιχες εισφορές. Να πούμε τώρα λίγο, θέλετε, για τους πλασματικούς. Θέλετε να δούμε λίγο αυτό. Οι πλασματικοί λοιπόν είναι, όπως είπαμε προηγουμένως, στρατός, χρόνος φοιτήσεως και τέκνα για τους άντρες. Για τις γυναίκες είναι ο χρόνος φοιτήσεως και ο πλασματικός χρόνος τέκνων. Το ένα παιδί είναι 1 έτος, τα 2 παιδιά είναι 3. Από 3 παιδιά και πάνω, ο πλασματικός χρόνος είναι κατά ανώτατο όριο 5 έτη και ο χρόνος τέκνων, όπως είπαμε, και στους άντρες και στις γυναίκες είναι εκτός του πλαφών. Τι θα πει πλαφών?
Πλαφόν θα πει ότι όταν θέλω να θεμελιώσω δικαίωμα το 2011, δεν μπορώ να αναγνωρίσω πάνω από 4 πλασματικά. Τα παιδιά, ο πλασματικός χρόνος τέκνων δεν είναι μέσα στα 4, δεν είναι μέσα στον περιορισμό. Αντίστοιχα, για την κατοχήρωση του 2012, όποιος θέλει δηλαδή να πιάσει την 25ετία το 2012 και να αξιοποιήσει ένα ηλικιακό όριο διαφορετικό, έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει μέχρι 5 χρόνια και στα 5 αυτά πάλι δεν λαμβάνεται υπόψη ο χρόνος των τέκνων. Τα τέκνα, ακόμα και όταν είναι 6, κατά ανώτατο όριο μας δίνουν 5 χρόνια. Από 3 και πάνω είναι το ίδιο. Το κόστος των πλασματικών, όλοι θα γνωρίζετε ότι έχει σημαντικές διαφοροποιήσεις ανάλογα με το πότε υπευλήθη το αίτημά σας. Όποιος λοιπόν υπέβαλε αίτηση για αναγνώριση μέχρι την 31η Δεκεμβρίου του 2016 έχει κατοχυρώσει, έχει κρατήσει το ευνοϊκό κόστος του ποσοστού 6,67 πάνω στο βασικό μισθό του Οκτωβρίου του 2011, στον οποίο προσθέτουμε το ποσό 140,80. Βασικός μισθός του Οκτωβρίου του 2011, 140,80 και πάνω σε αυτό εφαρμόζουμε το 6,67. Αυτό είναι το μηνιαίο κόστος. Αυτό πολλαπλασιάζουμε με τους μήνες και βγάζουμε το τελικό ποσό που θα πληρώσουμε. Αν το τελικό ποσό το πληρώσουμε με εφάπαξ καταβολή, για κάθε ολόκληρο έτος που αναγνωρίζουμε έχουμε έκπτωση 2%. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό έχει έννοια μόνο όταν αναγνωρίζω 7-8 χρόνια. Όχι όταν αναγνωρίζω 1 ή 2, γιατί η έκπτωση είναι πάρα πολύ χαμηλή μεμονωμένα. Εάν την ίδια αίτηση την κάναμε το 2017, το κόστος αναγνώρισης είναι 10% και εφαρμόζεται πάνω στις αποδοχές στο βασικό μισθό του μηνός που υπευλήθη το αίτημα αναγνώρισης. Για το έτος 2018 το ίδιο κόστος είναι 13,34%, υπολογιζόμενο με τον ίδιο τρόπο και εξοφλούμενο με τον ίδιο τρόπο, αν το πληρώσουμε φάπαξ, θα πούμε για τις δόσεις. Αν η αίτηση αναγνώρισης είχε γίνει το 2019, το κόστος είναι 16,67 και από το 20 και μετά ισχύει οριζοντίως για όλα τα έτη το 20% πάνω στις αποδοχές, πάνω στις συντάξιμες αποδοχές του μηνός υποβολής της αίτησης. Αν επιλέξουμε να εξοφλήσουμε το κόστος της εξαγοράς μέσα από τη σύνταξη, τμηματικά, τότε πληρώνουμε και μας παρακρατά ο ΕΦΚΑ το 1/4 της συντάξεως μέχρι την πλήρη εξόφληση. Μην μπερδεύουμε το πόσο κοστίζει ο μήνας εξαγοράς με το πώς θα εξοφληθεί. Μπορεί να κοστίζει 103 ευρώ ο μήνας, όμως το 1/4 της συντάξεώς μας μπορεί να είναι 250. Δεν θα κρατάει 103 που κοστίζει, θα κρατάει 250 μέχρι την εξόφληση. Δεν κάνει δηλαδή η δόση, δεν έχει σχέση με το πόσο κοστίζει ο κάθε μήνας. Το λέω γιατί πολλοί κόσμος που βλέπουμε κάνει αυτή την ερώτηση, λέει, μα καλά δεν είναι 103, όχι, είναι το 1/4 της συντάξεως μέχρι την πλήρη εξόφληση. Και μετά παίρνει το πλήρες ποσό συντάξεως χωρίς παρακράτηση. Αν το κόστος είναι 5.000 ευρώ και η σύνταξή μου είναι 1.000, θα μου κρατήσει 20 δόσεις. Μόλις τελειώσουν οι 20 δόσεις, αυτά τα 250 του ενός τετάρτου θα ξεκινήσω να τα παίρνω στη σύνταξη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζετε ότι αν κάποιος έχει τυχόν χρόνο εξωτερικού, αυτός δεν λαμβάνεται υπόψη για το ποσό της σύνταξης. Δηλαδή θα λάβω ένα ποσό σύνταξης για τον ελληνικό χρόνο. Αν λοιπόν έχω χρόνο εξωτερικού, μπορώ να τον χρησιμοποιήσω για τη θεμελίωση συνταξιοδοτικού δικαιώματος. Δεν θα ληφθεί υπόψη στην Ελλάδα ο χρόνος εξωτερικού για το ποσό της συντάξεως. Το ποσό της συντάξεως που θα πάρω, το αναλογικό, το ανταποδοτικό δηλαδή, θα είναι ο χρόνος που έχω θεμελιώσει μείον τα χρόνια του εξωτερικού. Για τα αντίστοιχα χρόνια, για να πάρω μάλλον την αναλογία των αντίστοιχων ετών, πρέπει να απευθυνθώ στο φορέα του εξωτερικού, να κάνω αίτηση και με αντίστοιχη αλληλογραφία να ζητηθούν τα χρόνια αυτά. Επίσης, κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που σπούδαζαν και συγχρόνως ασφαλίζονται. Ο χρόνος φοιτήσεως που συμπίπτει με ασφάλιση αφαιρείται. Δεν λαμβάνεται υπόψη
στον πλασματικό χρόνο φοιτησης που μπορώ να αναγνωρίσω. Άρα εκεί θέλει μια μικρή προσοχή να μην λάβουμε υπόψη μας χρόνο στον οποίο έχουμε και ασφάλιση, μην τον λάβουμε υπόψη μας 2 φορές. Αν θέλετε να πούμε λίγο για τον τρόπο υπολογισμού και μετά σίγουρα σας έχουν γεννηθεί απορίες. Δεν μπορώ. Τόσο καλά τα έχω πει. Σίγουρα έχετε απορίες. Μία διευκρίνηση λίγο. Έχω κάνει αίτηση για αναγνώριση πλασματικών χρόνων πριν από το 2015 και ζητάω 1 χρόνο. Μπορώ στο τέλος να πληρώσω 2 ή λιγότερο από 1 χρόνο? Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Αν έχω κάνει αίτηση έτσι όπως ανέφερε ο κ. Σουμηρίδης και δεν έχω συμπεριλάβει κάτι που μου ξέφυγε, αν το κάνω τώρα θα πληρώσω με σημερινό κόστος, δηλαδή με 20%. Ό,τι έχω δηλώσει ότι θέλω να αναγνωρίσω μέχρι το τέλος του 2016, το αναγνωρίζω με το ευνοϊκό κόστος που είπαμε, χωρίς αυτό να μου ρίχνει το ποσό της συντάξεως. Αν πάω σήμερα και πω θέλω και 4 μήνες από τις σπουδές, αυτούς τους 4 μήνες από τις σπουδές θα τους πληρώσω με το κόστος που ισχύει σήμερα, δηλαδή με το 20% στις σημερινές αποδοχές. Και μαθηματικά και χοντρικά, καταλαβαίνετε ότι το κόστος είναι τριπλάσιο. Αν είχα ένα κόστος 100 ευρώ, 110 ευρώ, σήμερα είναι 330 για κάθε μήνα, έτσι. Είναι τριπλάσιο το κόστος σήμερα. Άρα πρέπει κάποιος πάντα να σταθμίζει αν αυτό που πάει να κάνει με τις εξαγορές έχει έννοια. Αυτό το λέω περισσότερο για αυτούς που επιλέγουν να εξαγοράσουν παραπάνω χρόνο για να προσαυξήσουν τη σύνταξη. Αν η αίτηση είναι μέχρι το τέλος του 2016, κατά την προσωπική μου άποψη, σας συμφέρει να εξαντλήσετε όλες τις εξαγορές που έχετε δηλώσει. Αν η αίτησή σας είναι από το 18 και εφ' εξής, πρέπει με πολύ προσοχή να εξετάσουμε αν πραγματικά αυτό που πάμε να κάνουμε, δηλαδή το να προσαυξήσουμε τη σύνταξη, θα το αποσβέσουμε σε εύλογο χρόνο ή όχι. Εύλογος χρόνος για την απόσβεση θεωρούνται κατά μέσο όρο τα 5 με 6 έτη. Ό,τι υπερβαίνει τα 6 έτη σαν απόσβεση είναι πολύ. Είναι πολύ. Τώρα, από την 1η του 20 και εφ' εξής. Η εκκίνηση γι' αυτό έχει υπέροχη πολύ, γιατί. Με βάση ότι ισχύει σήμερα, ναι. Αλλά αυτό δεν το ξέρω. Μία ερώτηση είπατε για τα πλασματικά που θα μας παρακρατούν. Το 1/4 θα μας κρατούν ποια σύνταξη? Της μεικτής μηνιαίας σύνταξης. Όλων των ποσών δηλαδή. Της κύριας σύνταξης. Κύριας. Στην επικουρική ασφάλιση πλέον, με την διάταξη του νόμου 5078 του 23, να πούμε τι ίσχυε προηγουμένως. Προηγουμένως, για να μπορέσω να πάρω ταυτόχρονα με την κύρια σύνταξη και επικουρική, έπρεπε να πληρώ τις ίδιες προϋποθέσεις. Δηλαδή, έβγαινα στα 62 με 40 χρόνια, έπρεπε και στην επικουρική ασφάλιση να έχω 40 χρόνια. Αυτό ήταν δυσβάσταχτο, θα έλεγα. Πολλοί κόσμος επέλεγε να πάρει είτε μειωμένη σύνταξη, συγχρόνως με την κύρια, είτε δεν έπαιρνε τη μειωμένη και επέλεγε να πάρει στα 67 την πλήρη. Ήρθε λοιπόν μια διάταξη στα τέλη του 23, ο νόμος 5078 του 23, και είπε ότι δεν απαιτείται για την επικουρική να έχεις τις ίδιες προϋποθέσεις, αρκεί να έχεις τουλάχιστον 15 έτη επικουρικής ασφάλισης και να έχεις πάρει κύρια σύνταξη. Απολύτως στη σωστή κατεύθυνση κατά την προσωπική μου άποψη. Υπήρχε ένα υπέρμετρο κόστος 6% πάνω στις συντάξεις μας αποδοχές, το οποίο δεν απέδιδε αντιστοίχως βεβαίως μέσω της επικουρικής συντάξεως, και ο κόσμος δεν έπαιρνε τις παροχές που δικαιούνται. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Με 15 χρόνια και με την κύρια σύνταξη, κάποιος παίρνει την αναλογική επικουρική σύνταξη που δικαιούνται. Δεν ενδείκνυται, πολλό δε μάλλον δεν συμφέρει, να κάνετε αναγνωρίσεις για την επικουρική σύνταξη. Με όσα χρόνια έχετε, εκτός αν δεν έχετε τα 15. Με όσα χρόνια έχετε, παίρνετε την επικουρική σύνταξη κανονικά. Είδα και κάποια ερωτήματα πλαγίως, να πούμε και για το μετοχικό ταμείο. Το μετοχικό ταμείο ζητάει ασφάλιση 20 ετίας. Εάν δεν την έχω, προβαίνει οίκοθεν σε αναγνώριση πλασματικού χρόνου, συμπληρώνονται οι προϋποθέσεις και το κόστος για την αναγνώριση αυτή το κρατά τμηματικά από το μηνιαίο μέρισμα, το οποίο μηνιαίο μέρισμα καταβάλλεται 4 φορές το χρόνο σε τριμηνιαίες δόσεις. Έτσι, 3 μήνες μαζεμένους, 4 φορές το χρόνο. Από εκεί λοιπόν κρατάει
για τους μήνες ή για τα έτη που θα χρειαστεί να αναγνωρίσω, αν δεν έχω την 20ετία τη στιγμή της συνταξιοδότησης. Η μόνη περίπτωση που το μετοχικό ταμείο δεν ζητάει 20 χρόνια είναι όταν κάποιος συνταξιοδοτείται στα 67 και το μετοχικό ταμείο αρκείται στο να έχω τουλάχιστον 15 χρόνια. Εκεί δεν θα χρειαστεί να αναγνωρίσω. Θα βγω με τα 15, θα βγω με όσα έχω και θα πάρω το μέρισμα υπό την προϋπόθεση ότι υπάρχουν 15 έτη ασφάλισης. Στον κλάδο του μετοχικού, έτσι. Γιατί μπορεί να έχω 30 χρόνια, αλλά τα 20 να είναι από ιδιωτικό τομέα και να έχω μόνο 10 στο δημόσιο. Άρα το μετοχικό είναι μόνο 10. Δεν μιλάμε για περιπτώσεις αναγνώρισης, αλλά αυτό είναι μια άλλη κατηγορία. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, δεν απαντήσατε προηγουμένως στο αντίστροφο, το οποίο ίσως να είναι προφανές. Δηλαδή, κάποιος που έκανε αίτηση το 2016 για εξαγορά πλασματικών χρόνων, όλο τον χρόνο, συγκεκριμένα εγώ για 7 χρόνια, σπουδών και παιδιών. Στο τέλος, καταθέτοντας για σύνταξη, μπορώ να δηλώσω πόσα θέλω να εξαγοράσω. Να τα περιορίσετε. Ασφαλώς και μπορείτε. Μέχρι σε ποιο όριο, να συμπληρώσω 40 χρόνια. Δεν γνωρίζω την κατοχήρωση έχετε. Πόσα χρόνια έχετε συνολικά? Αυτή τη στιγμή έχω 30. Να το πούμε διαφορετικά. Αν αναγνωρίσετε και τα 7 υπερβαίνετε τα 40. Ναι. Ούτε κατά διάνοια. Από τα 40 και πάνω ο συντελεστής αναπληρώσεως ετησίως είναι 0,50 και είναι πάρα πολύ χαμηλό ποσό. Δεν συμφέρει ούτε με το παλιό κόστος να αναγνωρίσετε. Άρα λοιπόν, εγώ τώρα έχοντας 32,8 χρόνια, κάπου εκεί βρίσκομαι, φέτος, εξαγοράζω το όριο μέχρι ότου να συμπληρώσω τα 40 χρόνια. Εξαγοράζω χρόνο για να συντηρείτε το όριο. Εξαγοράζω πλασματικό για να συμπληρώσω 40 χρόνια. Από τα 40 και πάνω η απόδοση είναι πάρα πολύ χαμηλή. Εάν με τα 7 χρόνια δεν συμπληρώνονται τα 40. Θα πρέπει να μείνετε παραπάνω. Υπάρχει όριο ή θα πάρετε μειωμένη. Αλλά η μειωμένη έχει μείωση 30%. Γιατί η εκδοχή της μειωμένης αντανακλά στο 67ο για την πλήρη, όχι στα 62 και 40. Άρα, αν είμαι 60 ετών και δεν έχω πιάσει τα 40, μπορώ να πάρω μόνο μειωμένη σύνταξη, αλλά η μείωση είναι 30%. Δεν είναι για τα 2 χρόνια μέχρι τα 62, η εκδοχή του 62 και 40 δεν έχει υποπερίπτωση μειωμένη. Ωραία. Αν κάποιος βγει στα 67, δεν είναι απαραίτητη η προϋπόθεση του 20%. Λίγο να χρησιμοποιούμε για τον μικρόφωνο για να ακούγει Σωστά. Εγώ όμως που μίλησα με υπάλληλο του Μουτουκουή και μάλιστα παραδόξως μου απάντησαν με την πρώτη φορά, την πρώτη κρίση που έκανα, δεν πειράζει, ακούω εγώ από την αντίθεση. Μου είπαν ότι είναι απαραίτητη 20ετία. Τι ισχύει? Τους είπατε ότι θα συνταξιοδοτηθείτε στα 67 σας. Στην αυτοδίκη του 67ου το μετοχικό ταμείο ζητάει μόνο 15 χρόνια. Θα επιμείνω. Και εγώ από έναν εργατολόγο που συμβουλεύτηκα τον Οκτώβρη, αυτό μου είπε. Αν είναι τόσο καλός όσο εγώ, να καλά σας πω. Στην κατηγορία Ελλάδα είναι οι συνάδελφοι ξέρουν για ποιον λέω, δεν λέω όνομα. Λοιπόν, αλλά εγώ γι' αυτό έτρεχα, επειδή βγαίνω σύνταξη φέτος. Και είναι του φορούμενη κατάσταση με το Μουτουκουή. Έχω 19 χρόνια στο Μουτουκουή και είμαι στο όριο για κάθε 20 ένα χρόνο. Το μετοχικό ταμείο δεν θα σας ζητήσει αναγνώριση εφόσον φεύγετε με αυτοδίκαιη. Εσείς είστε γεννημένος το 50, πότε είστε γεννημένος? Άρα φεύγετε του χρόνου. Όχι, τώρα φεύγω. Το Μάρτιο θα βγαίνω. Ένα λεπτό. Εσείς φεύγετε φέτος επειδή το επιθυμείτε, όχι με αυτό. Άλλο. Η αυτοδίκαιη απόλυση στο 67ο συμπληρωμένο με ολοκλήρωση του ακαδημαϊκού συνοδεύεται από μέρισμα. Ναι. Παίρνετε μέρισμα αρκεί να έχετε τουλάχιστον 15 χρόνια. Και κάτι άλλο με το που τώρα. Υπάρχει άλλο φορέας ο οποίος δεν είναι δημόσιο και να παρέχει μετοχικό? Όχι. Μόνο το δημόσιο. Μόνο το δημόσιο. Άρα δηλαδή, επειδή εδώ στην αίτηση την έχω και μαζί μου για την. Α, σωστά. Ήθελα να σας δείξω και εγώ λίγο την αίτηση. Έχει διφορούμενες έννοιες σε κάποια πράγματα
Και συγκεκριμένα στο τέταρτο φύλλο, εκεί που αναφέρεται στο πρωτοβουλί, λέει για παράδειγμα, λέει για παράδειγμα στη δεύτερη παράγραφο, επιθυμώ την εφαρμογή των διατάξεων διαδοχικής ασφάλισης και να γραμμογράψω λέει τα ταμεία. Θα σας πω. Ακούστε. Ακούστε. Υπάρχουν κατηγορίες δημοσίων υπαλλήλων οι οποίοι δεν έχουν επικουρική σύνταξη. Οι οποίοι δεν έχουν επικουρική ως δημόσιο. Όπως για παράδειγμα οι δικαστές. Αν λοιπόν έχουν ασφαλιστεί ως δικηγόροι και είχαν επικουρική ασφάλιση ως δικηγόροι, αυτή την επικουρική ασφάλιση μπορούν να την κολλήσουν στο μετοχικό σαν διαδοχική. Κατανοητό? Σωστή είναι η ερώτηση. Είναι μπερδευτική ίσως για εσάς επειδή εσείς δεν καταλαβαίνετε τι διαδοχική μπορεί να είχατε. Όχι, είναι σωστή η ερώτηση όμως. Είναι στο πλαίσιο της αξιοποίησης όλων των χρόνων. Άρα είναι συγκεκριμένη για κάποιες ειδικές περιπτώσεις. Ναι. Για αρκετές. Είναι αρκετοί που δεν παίρνουν επικουρικό. Που δεν έχουν δηλαδή επικουρική ασφάλιση. Και μια ακόμη να κάνω. Άσχετο μοίρα να κάνω και μια ακόμη. Για να τελειώσω. Σχετικά με την επικουρική. Ναι. Εδώ τα πράγματα έχουν μπερδευτεί πολύ. Πέρυσι επικουρική από το ΙΚΑ 7. Πέρυσι επικουρική από το ΙΚΑ 9. Ξεχωριστή επικουρική. Όχι. Πόσο είναι. Η επικουρική. Αφού έχει στήριζε. Ναι. Επιτρέψτε. Ναι, βεβαίως. Για αυτό το λόγο. Η επικουρική ασφάλιση λειτουργεί σε αυτό όπως και η κύρια. Όλα μπαίνουν σε μια ευθεία γραμμή στο πλαίσιο της ενιαίας συντάξιμης υπηρεσίας διαδοχικής ασφάλισης. Παίρνω μία επικουρική και σε αυτή την επικουρική κατά κομμάτι συμμετέχει το κάθε ταμείο στο οποίο ασφαλίστηκα διαδοχικώς αυτά τα χρόνια. Αυτά που σας ρωτάει, σας τα ρωτάει για να διευκολυνθούν οι υπάλληλοι που συμπληρώνουν το ΔΑΗΚ. Οι υπάλληλοι που συμπληρώνουν το ΔΑΗΚ πρέπει να γράψουν τους χρόνους διαδοχικής ασφαλίσεως και δεν τους ξέρουν. Και μετακυλείται η ευθύνη σε εσάς για να μπορέσετε να το δηλώσετε και να είναι σωστά. Δεν μπορούν να το βρουν αυτό από μόνοι τους. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν επιμορφώσεις τέτοιου επίπεδου ώστε οι υπάλληλοι αυτοί να μπορούν να διαβάζουν τέτοιο πράγμα. Εντάξει, είναι θεωρητικός, μπορεί να σας βοηθήσουν. Αλλά η απόφαση του Δικαστηρίου λέει έσημα, ας πούμε, που συνάδε. Κατανοώ, έχω διαβάσει πολλές φορές. Περίοδο από το 2017. Από δίπλα λέει. Έχετε δίκιο, αλλά να δούμε τι ισχύει στην πράξη όμως. Να δούμε τι συμβαίνει πραγματικά, όχι τι θα θέλαμε, γιατί το τι θα θέλαμε είναι πολύ μακρινή η ιστορία μας. Πιστέψτε με, τώρα 2 μήνες έχω γίνει ειδικός επιτοσιτάκης. Λοιπόν, να πούμε λίγο τώρα για κάποιες κατηγορίες ασφαλισμένων που μέχρι το τέλος του 2016 είχαν παράλληλη ασφάλιση. Μιλάμε για γιατρούς, μηχανικούς, νομικούς. Εδώ λοιπόν εξιδιότητος κάποιος ασφαλιζόταν μέχρι το τέλος του 2016 και στα 2 ταμεία. Από 1η Πρώτου του 2017 που υπάρχει ο ΕΦΚΑ, η εισφορά είναι 1 και αφορά όσες ιδιότητες και αν έχω. Στην περίπτωση αυτή λοιπόν ξεκινά μια ευθεία γραμμή από την πρώτη μέρα της ασφάλισής μου. Ασφαλίστηκα στο Τσμέδε την 1η Δωδεκάτου του 1983. Μπαίνω στο δημόσιο το 1994. Μέχρι το τέλος του 2016 έχω και τα 2 ταμεία και από το 2017 και μετά έχω ΕΦΚΑ. Εδώ λοιπόν όταν θα πάω να βγω στη σύνταξη, η ανταποδοτική μου σύνταξη θα υπολογιστεί με βάση όλο το χρόνο από το 83 μέχρι την ημερομηνία αποχώρησης, το 25, και πάνω σε αυτό θα βγει μια δεύτερη παροχή που λέγεται προσάυξηση παράλληλου χρόνου για τον χρόνο παράλληλης ασφάλισης που είχα στο ταμείο στο οποίο ήμουν υποχρεωτικά ασφαλιστέως μέχρι το τέλος του 2016. Είναι κατανοητό αυτό για τις κατηγορίες που ενδιαφέρει? Ναι. Με μισό λεπτό για να δω. Αυτό είπαμε, μέχρι το 2016. Θα πάρετε παράλληλη ασφάλιση προσάυξης. Εσείς έχετε πληρώσει κάποιο διάστημα διπλές εισφορές, τις ΜΕΤΕ. Αυτές τις εισφορές θα τις πάρετε υπό μορφή μιας παροχής που λέγεται προσάυξηση παράλληλης ασφάλισης. Όταν κάνετε την αίτηση για σύνταξη, στη δεύτερη σελίδα ρωτάει αν έχετε παράλληλη ασφάλιση. Είναι αυτό το πινακάκι στη δεύτερη σελίδα. Θα πρέπει να το συμπληρώσετε
Και κατά την προσωπική μου άποψη θα πρέπει ως εκ περισσού να κάνετε και μια ηλεκτρονική αίτηση προσάρτησης παράλληλης ασφάλισης στον αντίστοιχο φορέα στον οποίο ήσασταν ασφαλισμένος, δηλώνοντας συγχρόνως ότι εκκρεμεί συνταξιωτικό σας αίτημα στο δημόσιο. Το δημόσιο θα βγάλει μια συνταξιωτική πράξη με το χρόνο δημοσίου και διαδοχικής και σε δεύτερο χρόνο θα βγάλει μια τροποποιητική απόφαση μέσα στην οποία θα συμπεριλαμβάνει την προσάρτηση παράλληλης ασφάλισης. Ναι, από την 1η Πρώτου του 20 και μετά. Ο τρόπος εξοφλήσεως είναι ενιαίος, ανεξαρτήτως του πότε υπέβαλα το αίτημα εξαγοράς. Δηλαδή, πότε υποβάλλατε την αίτηση? Ωραία. Ο τρόπος εξόφλησης είναι ανεξάρτητος από το πότε υπέβαλα το αίτημα εξαγοράς. Είτε το έχω υποβάλει το 12, είτε το υποβάλλω το 25, ο τρόπος εξόφλησης είναι ίδιος. Ο τρόπος υπολογισμού της εισφοράς είναι διαφορετικός. Για το 2020, 20%. Με ποιες συντάξιμες αποδοχές? Οι μεικτές συντάξιμες αποδοχές ποιες είναι? Αν μπείτε να δείτε την μισθοδοσία, δεν μπορούμε να το πούμε. Παλιά ασφαλισμένοι. Ναι, είναι από 3 και πάνω είναι ίδιο. Στους νέους έχει διάκριση. Έχει μικρότερο ηλικιακό, είναι 53ο, πρέπει να υπάρχει 20 ετία και συγχρόνως συμπληρωμένο και το ηλικιακό όριο. Είναι αυστηρότερο σαν προϋποθέσεις, αλλά έχει άλλο ηλικιακό όριο. Για τους νέους ασφαλισμένους. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε εδώ γυναίκα γεννημένη 27 ετών του 68, με 2,5 χρόνια και 2 μήνες στο ΙΚΑ και διαρισμό τον 1 του 99. 4 παιδιά, 97, 2000, 2003 και 2006. Εάν συμπληρώνεται η 20 ετία, ποια κυρία είναι? Α, εσύ για τη σύζυγο, ωραία. Εάν λοιπόν συμπληρώνει την 20 ετία μέχρι το τέλος του 10 με πλασματικούς χρόνους, γιατί το λέτε το όχι? Και έχει και άλλα 2,5 εδώ. Άρα έχει 14,5. Άρα συμπληρώνει την 20 ετία το 11, 52 ετών έγινε το 20, άρα το ηλικιακό όριο συνταξιοδότησης, με βάση τους πίνακες που βλέπαμε προηγουμένως, είναι πολύ μακρινό. Νομίζω ότι είναι 65 και 63 και 6, αλλά θα το δούμε αμέσως. Δώστε μου ένα λεπτό. Δεν είναι απαραίτητο. Λοιπόν, σύμφωνα με τον πίνακα 2, 52 ετών είναι 63 ετών και 7 μηνών. Άρα στην ουσία είναι σαν καταργημένο για εκείνη. Γιατί η σύζυγός σας στα 62 της μπορεί να πάρει μειωμένη ή μπορεί να φτάσει τα 40 σε αντίστοιχη ηλικία από τα γενέστερα. Ναι. Λοιπόν, το ποσό της εθνικής σύνταξης με σημερινά δεδομένα με μείωση 30% είναι 305,48. Η ανταποδοτική σύνταξη, αν υποθέσουμε ότι έχει πόσα χρόνια, ας πούμε, σήμερα. Αν υποθέσουμε ότι έχει 25 χρόνια, το ποσοστό της αναπλήρωσης πάει πάνω στις συντάξιμες αποδοχές, που τι μέσο όρο συνταξίμων αποδοχών έχει? 1.500, ας πούμε. Εννοούμε τις όχι στο καθαρό, τις μεικτές. Πιο κοντά στις μεικτές. Κοντά. Αν είναι 2.000 μεικτά, με τα 25 χρόνια, 21,71, παίρνει περίπου 450 ευρώ ανταποδοτική. Μεικτά. Έλα να πάρει σύνταξη και εσύ, έλα. Το
Το ΕΦΑΠΑΞ θα το υπολογίσετε με βάση τις συντάξιμες μέχρι το τέλος του 2013, τις συντάξιμες αποδοχές, χωρίς καμία προσάυξη, χωρίς την προσάυξη δηλαδή του δείκτη τιμών καταναλωτή που παίρνουν οι αποδοχές για την ανταποδοτική σύνταξη, το 60% αυτών επί τα έτη ασφάλισης που έχουμε μέχρι το τέλος του 2013. Σε αυτό το ποσό που θα βγει, θα προσθέσουμε από το 2014 και μετά τις εισφορές ασφαλισμένου, τις οποίες μας τις επιστρέφει. Από το 2014 και μετά, ο χρόνος για το ΕΦΑΠΑΞ δεν λαμβάνεται υπόψη και μας επιστρέφει τις εισφορές που έχουμε καταβάλει. Πώς? Λοιπόν, εδώ είναι το μετοχικό, μάλλον ήσασταν εσείς. Αυτό είχε απαντηθεί. Λοιπόν, για το τέκνο ΑΜΕΑ υπάρχει ένας πίνακας, μπορούμε να τον δείξουμε παρακαλώ. Για να το έχουμε. Λοιπόν, είναι ο πίνακας που είναι στη σελίδα 11. Δεν ξέρω αν το έχουμε χωριστά στο πίνακα, το έχουμε. Έχει τίτλο, είναι ο πίνακας, είναι μετά το πίνακα 12. Λοιπόν, μετά το πίνακα 12. Ναι, μετά το πίνακα 12 είναι η κατηγορία συνταξιοδότησης ανδρών γυναικών με ανίκανα τέκνα. Για όσες γυναίκες ή άντρες έχουν θεμελιώσει μέχρι το τέλος του 10, θεμελιώνω, υπενθυμίζω, θα πει έχω 25 ετία, το ηλικιακό όριο ήταν το 50, υπό την προϋπόθεση ότι το τέκνο είχε 50% ποσοστό αναπηρίας με γνωμάτευση της ΑΣΙΕ, τελεία. Για όσες γυναίκες και άντρες συμπληρώνουν την 25 ετία από 1η Πρώτου του 2011 και μετά, μιλάμε πάντα για παλιούς ασφαλισμένους, το ηλικιακό όριο παραμένει 50, όμως το τέκνο πρέπει να έχει ανικανότητα για κάθε βιοποριστικό επάγγελμα και ποσοστό 67%. Έτσι. Άρα βλέπουμε ότι για όσους θεμελιώνουν από το 2011 και μετά, παλαιούς ασφαλισμένους πάντα, για τους νέους ασφαλισμένους είναι ο επόμενος πίνακας. Αν ο νέος ασφαλισμένος θεμελιώνει από 1η Πρώτου του 2011, που θεμελιώνει υποχρεωτικά από 1η Πρώτου του 2011, γιατί αλλιώς δεν θα ήταν ασφαλισμένος τόσο αργά, έχει τη δυνατότητα εξαγοράς, συμπλήρωσης 25 ετίας οποτεδήποτε και η ανικανότητα πρέπει να διαπιστώνεται μετά τη συμπλήρωση της 25 ετίας με 67% για να μπορέσει να πάρει με τα μεταβατικά ηλικιακά όρια του πίνακα 2, επειδή δεν έχει συμπληρώσει το 50ο έτος της ηλικίας μέχρι 18 Αυγούστου του 2015. Πηγαίνω λοιπόν στο πίνακα 2, βλέπω πότε συμπληρώνεται το 50ο και μου καθορίζεται ένα καινούριο ηλικιακό. Με ανίκανο τέκνο μπορεί να πάρει σύνταξη ο ένας γονέας και ο άλλος πρέπει να συνενέσει, πρέπει να δώσει τη συγκατάθεση. Η αντίστοιχη εκδοχή, η ίδια εκδοχή ζητάει πρώτον συγκατάθεση, δεύτερον εργασία του συζύγου και τρίτον να μην έχει θεμελιωμένο δικαίωμα για σύνταξη. Γιατί έχει μια λογική διάταξη ότι παίρνεις τη σύνταξη για να μείνεις με το παιδί. Αν υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι ήδη συνταξιούχος, ας είναι εκείνος με το παιδί. Επίσης, κάτι πάρα πολύ σημαντικό εδώ είναι ότι κατά κανόνα δεν επανεξετάζεται η ανικανότητα του παιδιού. Κρίνεται τη στιγμή που κάνω την αίτηση για σύνταξη και δεν ξαναμπαίνει επιτάπητος. Επειδή πάρα πολλές φορές έχουμε την ερώτηση ότι τι θα γίνει αν το παιδί μου εργαστεί. Αν γίνει καλύτερα ή αν στην προσπάθεια επανένταξης. Και αυτός είναι και ένας λόγος για τον οποίο να σας πω και το έτσι, να κάνουμε και μια πιο ευρύτερη συζήτηση. Πάρα πολλοί γονείς αναπήρων παιδιών ή με ανικανότητα δεν την κάνουν την κίνηση αυτή, διότι θεωρούν ότι είναι ένα είδος στίγματος.
Εντάξει, εκεί πρέπει να σταθμίζεται κάθε περίπτωση και να κρίνεται εξατομικευμένα. Πάντως είναι κάτι που από τους γονείς που έχουν τις προϋποθέσεις αυτές αποφεύγεται. Με αλφαγιατό αποφεύγεται. Αν λείπουν για την 25ετία, μπορείς να εξαγοράσεις. Ναι. Αυτό βέβαια το σταθμίζουμε πάντα ανάλογα με το πότε κάναμε την αίτηση εξαγοράς. Είπαμε τρίτεκνη και πολύτεκνη παλιή. Πρώτη ασφάλιση το 89 ως αναπληρωτής, στα 62 έτη με 32, άγαμος χωρίς παιδιά ασφάλιση, αν μπορώ να σας εξωτηθώ. Ποιος είναι? Εσείς? Α, ωραία, εδώ κοντά. Λοιπόν, στα 62 με 32 έτη μπορείτε να πάρετε μόνο μειωμένη. Πλήρη μπορείτε να πάρετε στα 67, έχετε στρατό. Ο χρόνος φοιτησης πόσος είναι? 4. Και ο στρατός? Άρα θα μπορούσατε όταν πιάσετε τα 34 να κάνετε έτσι αναγνωρίσεως πλασματικού χρόνου στρατού και σπουδών, να συμπληρώσετε τα 40 και να πάρετε πλήρη. Απλά αυτό θα κοστίσει. Ισχύει για γονείς, άντρες, γυναίκες. Σύζυγοι αναπήρων. Έχουμε πίνακα αντίστοιχο, να το δείξουμε. Είναι ο ακριβώς επόμενος. Είναι οι τρεις στη σειρά. Εδώ έχουμε λοιπόν στους άντρες, οι άντρες που θεμελιώνουν μέχρι το τέλος του 2010 δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Δηλαδή δεν υπήρχε κατηγορία συνταξιοδότηση για τους άντρες. Οι γυναίκες είχαν τη δυνατότητα να συνταξιοδοτηθούν στα 50 τους υπό την προϋπόθεση ότι υπήρχε ανικανότητα 67% και είχαν και 25 ετία, εφόσον θεμελίωναν μέχρι το τέλος του 10. Από το 2011 και μετά πάλι πρέπει να υπάρχει ανικανότητα για κάθε βιοποριστικό επάγγελμα με ποσοστό ίδιο 67% και το ίδιο ηλικιακό όριο, ο ίδιος απαιτούμενος χρόνος. Για τις θεμελιώσεις από το 11 και μετά δίδεται αυτή η δυνατότητα και στους άντρες. Δηλαδή, ένας άντρας που έχει 25 ετία το 10, όπως δεν μπορεί να βγει ως μπαμπάς ανηλίκου, με την ίδια λογική δεν μπορεί να βγει και ως σύζυγος αναπήρου. Όποιος θεμελιώνει από το 11 και μετά, δηλαδή πιάνει την 25 ετία από την 1η του 11 και μετά, έχει τη δυνατότητα, εφόσον διαπιστούνται ανικανότητα από την ΑΣΙΕ σε ποσοστό 67%, εφόσον έχει 25 ετία και εφόσον είναι 50 ετών. Είναι πλήρης αναλογική των ετών που έχουμε. Είναι άλλο πράγμα η πλήρης με 40 χρόνια και άλλο πράγμα η πλήρης με 33 χρόνια. Όχι γιατί έχει κάποια μείωση, δεν έχει μείωση. Την ίδια εθνική θα πάρουν και οι δύο περιπτώσεις. Αυτό που διαφοροποιείται είναι η ανταποδοτική τους. Γιατί η ανταποδοτική των 40 ετών έχει συντελεστεί αναπλήρωσης 50,01, ενώ η ανταποδοτική των 35 ας πούμε ετών έχει ποσοστό αναπλήρωσης 37,31. Άρα η διαφοροποίηση είναι στο ποσό της ανταποδοτικής γιατί έχω λιγότερα χρόνια. Λοιπόν, άρα αυτό το είπαμε. Διορίστηκα 1η Ενάτου 89, αναπληρωτής 8 μήνες. Το 2011-12 έκανα αίτηση για αναγνώριση 25 ετία του στρατού. Ποιος είναι? Εσείς. Ωραία. Εσείς λοιπόν έχετε συνολικά μέχρι σήμερα από το 89, το 89 που λέτε διορίστηκα είναι αμέσως μετά το χρόνο αναπληρωτού. Άρα στην ουσία να το πάρουμε συνεχόμενο από Σεπτέμβριο του 88. Άρα μέχρι τώρα έχετε 36 χρόνια. Αν είχατε κάνει την αναγνώριση του στρατού προηγουμένως, πάτε με το κόστος στο παλιό. Και ο χρόνος στρατού πόσος είναι? 2 χρόνια και 2 μήνες. Άρα το 2010 μαζί με αυτό, από το 89 είναι 21, το 11, το 12. Μπορείτε λοιπόν να βγείτε σε σύνταξη. Έχετε κάνει αίτηση? Λοιπόν, του χρόνου λοιπόν, εσείς θα έχετε τα 40, μπορείτε να κάνετε την αίτηση για σύνταξη. Ο χρόνος του στρατού θα ληφθεί υπόψη με το κόστος στο παλιό
Και το κόστος αυτό μπορείτε είτε να το πληρώσετε φάπαξ, όπως είπαμε, με την έκπτωση, είτε τμηματικά με παρακράτηση από τη σύνταξη. Λοιπόν, πάμε σε γεννηθέντα το 90. Διορισμός 2/9 του 98. Ένα παιδί γεννημένο το 94 και ένα το 98. Ωραία. Για σας είναι? Είναι για γυναίκα? Ναι. Λοιπόν, ο συνολικός χρόνος λοιπόν μαζί με ΤΕΒΕ και ΙΚΑ σήμερα είναι 33 έτη και 8 μήνες, σωστά? Στα 27 που έχετε γράψει εδώ δεν συμπεριλαμβάνεται, άρα είναι 33 και 8 μήνες μέχρι σήμερα. Υπήρχε ανήλικο παιδί, πριν από το 2010 είχε ανήλικο παιδί, δεν το ονομαστώ. Άρα, πάμε στα 21. Το 2012 έχει κάνει αίτηση αναγνώρισης? Δεν έχει κάνει? Λοιπόν, μπορεί να βγει στα 62 της με πλήρη σύνταξη, εφόσον συμπληρώσει τα 40. Τώρα έχει 33,5, 62 θα είναι το 28, άρα στα 62 της θα έχει 38,5. Κάνει 1,5 χρόνο αναγνώριση και παίρνει πλήρη. Η εναλλακτική είναι αν δεν κάνει καμία αναγνώριση να πάρει μειωμένη στα 62. Αυτές είναι οι εναλλακτικές. Τι από τα δύο συμφέρει? Οι αποδοχές πώς είναι οι τελευταίες? Γιατί αν κάνει έτσι για εξαγορά θα πληρώσουμε τις τελευταίες αποδοχές. Είναι 2.000 μετά. Άρα θα της κοστίσει ο μήνας 400 ευρώ και για ένα χρόνο είναι οι 12 μήνες 4.800 και άλλο ένα εξάμηνο 2.400 είναι 7.200. Καλά λέω. 7.200. Και θα πάρει μια σύνταξη πλήρη στην ίδια ηλικία που θα έπαιρνε μειωμένη κατά 135 ευρώ και λιγότερη κατά 2,5% για κάθε χρόνο που της λείπει. Δηλαδή στην ουσία για 4%. 30% από την εθνική θα έκανε και ένα 4-5% από την ανταποδοτική. Πρέπει λίγο να σταθμίσει σε πόσο χρόνο αποσβαίνει το κόστος που είπαμε, τα 7.300, με δεδομένο ότι οι συντάξεις της θα έχουν διαφορά τουλάχιστον 250 ευρώ. Συνολικά οι συντάξεις της, γιατί αν πάρει μειωμένη κύρια, θα πάρει και μειωμένη την επικουρική. Άρα πρέπει να δείτε σε πόσο χρόνο αποσβαίνετε τα 7.300, τα 7.300 με 250 ευρώ. Πολύ λίγο μου φαίνεται αυτό που λέτε. Το 7.300. Σε 30 μήνες. Άρα τι συμφέρει, βεβαίως. Άρα τι συμφέρει. Με βάση ότι ισχύει σήμερα. Το 28 θα δούμε. Πολύ γρήγορα μου φάνηκε. Το 7.300 μου φάνηκε μεγάλο ποσό. Λοιπόν, να βοηθάτε το βέβαια. Ασφαλισμένοι λοιπόν πριν το 93, ανήλικο το 11 και το 12. Το θεμελίωση τι εννοείται, ότι έχετε 25 ετία. Ωραία. Άρα έχετε γεννηθεί, είπαμε το 64, έχετε θεμελιωμένο δικαίωμα. Εσείς δεν πάτε στα μεταβατικά. 52 γίνεται το 2016, άρα μπορείτε να φύγετε. Έχετε θεμελιωμένο δικαίωμα. Άσχετα αν συμπληρώνετε 40 χρόνια φέτος, διότι το ηλικιακό, δώστε με ένα λεπτό να δούμε τον πίνακα 2. Εσείς με τον πίνακα 2 συμπληρώσατε τα 52 το 2016. Έτσι δεν είναι? Η ηλικία στην οποία βγαίνετε είναι 56 ετών και 9 μηνών, είναι θεμελιωμένο το δικαίωμά σας χωρίς να χρειάζεται καμία εξαγορά. Δεν λέτε ότι έχετε 25 ετία το 2011. Άρα έχετε ένα θεμελιωμένο δικαίωμα με το ανήλικο. Α, εντάξει. Λοιπόν,
εξαγοράζετε τόσο όσο χρειάζεστε για να έχετε την 25ετία το 2011 και φεύγετε με ηλικία 56 ετών και 9 μηνών γιατί συμπληρώσατε τα 52 το 2016. Αυτό είναι θεμελιωμένο και μπορείτε να το ασκήσετε όποτε θέλετε. Πλήρης αναλογική των ετών που έχετε. Άρα αυτό το είπαμε εσάς. Βεβαίως, πολύ ευχαριστώ. Στα Εξάρχεια, στην Αθήνα. Είμαστε λίγο μακριά. Λοιπόν, ο κύριος Οικονόμου. 61, άρα σήμερα είστε 64 ετών. 37 και 5. Έχετε κάνει αίτηση εξαγοράς. Εσείς μπορείτε να πάρετε, αν δεν έχετε κάνει αίτηση εξαγοράς, παίρνετε μειωμένη σύνταξη, απλώς η μείωσή σας στην εθνική είναι λιγότερο από 30% γιατί είστε ήδη 64 ετών. Αν κάνετε εξαγορά, αν δηλαδή εξαγοράσετε 2 χρόνια και σκάρτους τους 7 μήνες, πιάνετε τα 40 και παίρνετε πλήρη. Διορισμός Αύγουστος 96, το 26 κλείνουμε 2,5 εδώ, το 2026 στις 2 Πέμπτου, κλείνω τα 62 μου, άρα 30 χρόνια από το διορισμό. Είναι κάποιος που είναι εδώ? Θα το πούμε. Προχωράμε. Τον Αύγουστο κλείνω 33 έτη και 6 μήνες. Μπορώ να εξαγοράσω 6,5 χρόνια για θεμελίωση με 40, ανεξάρτητα αν θεμελιώνω το 12 με 25 ετία και ανήλικο παιδί, εξαγορά 50 μηνών. Είμαι 66 ετών. Είναι κάποιος που είναι εδώ? Ωραία. Εσείς λοιπόν, όταν λέτε 66, φέτος συμπληρώνετε 66. Άρα, γιατί λένε ανεξάρτητα αν θεμελιώνω το 12 με 25 ετία. Δεν είστε υποχρεωμένος να πιάσετε τα 40. Μπορείτε να φύγετε με τη θεμελίωση της 25 ετίας του 12. Ναι. Δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το δίλημμα. Στο λογιστήριο, τι αυτά δυο δέχεται. Γιατί έχουμε ακούσει ότι δέχονται το λιγότερο. Εσείς έχετε κάνει αίτηση εξαγοράς παλιά. Ό,τι επιλέξετε θα κάνουμε. Δεν σας υποδεικνύουν. Στην αίτηση συνταξιοδότησης έχει ερώτημα για το αν έχω κάνει αίτηση πλασματικών. Εκεί μπορώ να μπω και χειρόγραφα να δηλώσω όποια διόρθωση θέλω να κάνω. Αν, ας πούμε, εγώ έχω κάνει αίτηση για εξαγορά 6,5 και διαπιστώνω τελικά ότι αυτό δεν με συμφέρει γιατί έχω μια άλλη θεμελίωση με λιγότερο πλασματικό, όπως είπαμε και προηγουμένως, τον πλασματικό που έχω δηλώσει μπορώ να τον περιορίσω. Και εδώ να γράψω, λέει, ας πούμε, επιθυμώ να αναγνωρίσω πλασματικό χρόνο ή εκκρεμεί αίτηση αναγνώρισης. Σβήνω το επιθυμώ, αφήνω το εκκρεμεί, κυκλώνω το ναι και από κάτω γράφω τι θέλω να αναγνωριστεί, γιατί λέει είδος, ετούμενο διάστημα, εκκρεμεί αίτηση και τον αριθμό πρωτοκόλλου της αίτησης και τον τρόπο εξοφλήσεως και από κάτω συνήθως συμπληρώνουμε αν κάτι θέλουμε να περιορίσουμε. Την αίτηση την είχατε κάνει με το παλιό κόστος. Εσάς σας συμφέρει να πάτε με τα 40 εξαντλώντας τους πλασματικούς που έχετε, γιατί το κόστος που έχετε είναι πολύ χαμηλό. Απλώς αγάπησα ότι αυτή η αποφασίωση σε δίνει το πιο ελάχιστο. Δηλαδή, όχι, γίνεται απαντημένο. Δώστε το εδώ. Ενώ ζητάς για τα 40-6,5 χρόνια, αυτοί σου δίνουν. Ακούστε τι γίνεται. Βγαίνουν αυτοματοποιημένες αποφάσεις. Οι αυτοματοποιημένες αποφάσεις δεν κάνουν ουσιαστικό έλεγχο. Ό,τι αντλούν, ό,τι βρουν στο σύστημα από άλλα ταμεία, το ρίχνουμε στην πράξη συνταξιοδότησης, κάνουν την εξαγορά που είναι πιο κοντινή και κρατάνε μια επιφύλαξη μέχρι να γίνει ουσιαστικός έλεγχος των χρόνων ασφάλισης. Λόγω της αυτοματοποιημένης πράξης είναι σύνηθες αυτό που έχω ζητήσει να απέχει από αυτό που βγαίνει. Αλλά αυτό είναι μια προσωρινή κατάσταση
μέχρι να γίνει ουσιαστικός έλεγχος των αλληλογραφιών, ας πούμε, με τα άλλα ταμεία, να διαπιστωθούν οι χρόνοι και να βγει οριστική απόφαση. Εκ του νόμου, ο ΕΦΚΑ έχει περιθώριο 3 ετών για να διορθώσει τις πράξεις ταξιοδότησης. Κατά τη γνώμη μου, αν η αίτησή σας για αναγνώριση είναι παλιά, σας συμφέρει να την εξαντλήσετε. Αν αυτό σας δυσκολεύει τώρα ή δεν το θέλετε, εν πάση περιπτώσει πλέον, έχετε κατοχύρωση και με το ανήλικο. Απλώς θα πάρετε άλλο ποσό αποθετικής σύνταξης. Η αίτηση που έκανα από παλιά για τα αίτηση του δόλου, τότε έλεγα πιο αφηρημένα. Κάπως θέλω όσους μήνες χρειάζεται για να κατοχυρώσει το 12. Έχει κάποια διορθωτική, θα είναι παραπάνω τώρα το πόσο. Μόνο αίτηση σπουδών είχατε κάνει. Στρατό, παιδί, και για τις σπουδές όσους μήνες χρειάζεται, έλεγα. Και το είχατε προσδιορίσει για το 12. Ναι. Αν χρειάζεστε παραπάνω για τα 40, τα παραπάνω που χρειάζεστε θα σας τα χρεώσουν με 20%. Δεν γίνεται κάποια διορθωτική. Υπήρξε μία περίοδος που κάνανε, αλλά κάποια στιγμή έγινε αντιληπτό αυτό και το κόψανε. Λοιπόν, αυτό το είπαμε. Γεννήθηκα το 60, διορίστηκα το 2002. Αυτή τη στιγμή έχω συνολική υπηρεσία περίπου 29 χρόνια από ό,τι δείχνει το σύστημα. Τα πρώτα ένσημά μου είναι το 78-79. Με τα 29 χρόνια στην ηλικία που είστε, παίρνετε μειωμένη σύνταξη. Αν δεν θέλουμε να πάρουμε μειωμένη, πάμε στα 67 με την αυτοδίκη. Κρίμα είναι τώρα να πάρετε μειωμένη, είναι τόσο λίγο. Κάντε λίγο υπομονή. Δύσκολο το 67ο για αυτές τις κατηγορίες στο ξεπέτω σημαίνει. Λοιπόν, πολλές... εδώ είστε εσείς, γνώρισα τον γραφικό χαρακτήρα. Λοιπόν, 5 Τετάρτου του 61, άρα έχετε συμπληρώσει ήδη 63ο. Έχετε 2 παιδιά 94 και 98. Συνολικά λοιπόν έχετε σήμερα 22 χρόνια και 9, 31 και 8 και 3,5. Έχετε συνολικά 35 χρόνια, σωστά. Εάν βγείτε πριν τα 67, χωρίς να έχετε 40, για κάθε χρόνο που λείπει από τα 67, θα έχετε, επειδή ρωτάτε για το πέναλτι, θα έχετε μείωση 6%. Αν βγείτε, ας πούμε, στα 65, θα έχετε μείωση 12%. Αυτό αφορά μόνο την εθνική σύνταξη. Η μειωμένη σύνταξη παραμένει διαβίου μειωμένη, δεν μετατρέπεται ποτέ σε πλήρη. Εάν τα χαμένα ένσημα αν επηρεάζουν, όταν λέμε λίγα, τι εννοούμε. Δεν είναι 4 χρόνια να μας άλλαζαν το χρόνο. Αν επηρεάζει τη θεμελίωσή σας, όχι. Οικονομικά, σαν ποσό σύνταξης, τις προϋποθέσεις ταξιοδότησης, όχι. Ό,τι είναι λιγότερο από τα 3-4 χρόνια που χρειαζόσασταν εσείς για τα 40, δεν μας βοηθάει. Αν ήταν 3-4 χρόνια που χρειάζεστε για τα 40, θα είχε ένα. Επειδή ρωτάτε και για το οικονομικό, τα ελάχιστα ένσημα αντίστοιχα έχουν και χαμηλή απόδοση, έτσι. Άρα για τη μέγιστη δυνατή σύνταξη πρέπει να βγείτε στα 67. Ούτε σε εσάς τα καλά, ούτε στη σύζυγο. Δυσαρεστημένος θα επιστρέψετε. Λοιπόν, νέος ασφαλισμένος. Ποιος είναι νέος ασφαλισμένος? 8 χρόνια τέλη και στη συνέχεια 24 στη δημόσια εκπαίδευση. Έχω κάνει αίτηση εξαγοράς πριν το 16, σκέφτομαι να εξαγοράσω. Λοιπόν, τι έχετε ζητήσει να εξαγοράσετε? Έχετε ζητήσει τα 7 παιδιά και σπουδές? Σας συμφέρει να τα εξαντλήσετε. Εσείς σήμερα έχετε 32 χρόνια. Πρέπει να μείνετε άλλον έναν τουλάχιστον. Να πιάσετε τα 33 και με τα 7 να πιάσετε τα 40. Αλλά εκεί γίνεστε και 67 κάποια στιγμή, όχι? Ναι, τα παιδιά είναι εκτός πλαφών. Έχετε ζητήσει χρόνο τέκνων? Ωραία, άρα δεν είναι μέχρι 7 που γράφετε εδώ. Εσείς έχετε 4 χρόνια από τις σπουδές και 5 χρόνια από τα παιδιά. Εσείς συνολικά έχετε 9. Μπορείτε να εξαγοράσετε 9 και να φύγετε με τα 40.
Αρκεί να μην το είχατε περιορίσει στα 7 όταν κάνατε την αίτηση εξαγοράς. Αυτό λίγο να δείτε. Μια κυρία γεννημένη το 67 που δουλεύει από το 93, στα 62 της θα έχει 30 χρόνια και αν μπορεί να βγει με μειωμένη στα 62, ναι, μπορεί. Μπορείτε να βγείτε με μειωμένη στα 62, ναι. Εσείς έχετε 30 χρόνια, πότε το 29 θα έχετε 30 χρόνια. Άρα είστε νεοασφαλισμένοι. Στα 62 μένετε μειωμένοι, ναι. Με 20 χρόνια υπηρεσία τώρα, χωρίς παιδιά, πότε μπορεί να βγει 55 ετών. Νέα ασφαλισμένη. Ναι. Στα 62 με 40, στα 62 με μειωμένη ή στα 67 με πλήρη. Είναι αυτό που είπαμε πρώτο και δεν έχει κάτι άλλο. Χωρίς παιδιά με 31-32 χρόνια υπηρεσίας τώρα, πότε μπορεί να βγει. Στα 62 με μειωμένη, είτε είναι νέος είτε είναι παλιός. Το 30% στην εθνική. Αλλά τα χρόνια υπηρεσίας λαμβάνονται υπόψη όλα κανονικά. Τώρα είναι 58 ετών, πρέπει να πιάσει το 62ο. Λοιπόν, υπάρχει μια ερώτηση εδώ για το ΕΦΑΠΑΞ. Στο ΕΦΑΠΑΞ υπολογίζουμε τα συνολικά χρόνια υπηρεσίας ή μόνο τα χρόνια διορισμού. ΕΦΑΠΑΞ έχουμε, δεν είναι όχι, εσείς. Το ΕΦΑΠΑΞ, ο κλάδος πρόνοιας, υπάρχει σε συγκεκριμένα ταμεία, μεταξύ των οποίων και το δημόσιο. Αν το προηγούμενο είναι ΙΚΑ, αμιγώς ΙΚΑ, ή ακόμα και αν είναι στην εκπαίδευση, δεν έχω κλάδο πρόνοιας. Ο κλάδος πρόνοιας αφορά τα χρόνια μόνιμης υπηρεσίας ή κάποια συγκεκριμένα ταμεία, ας πούμε, ξενοδοχείο υπαλλήλων, εμποροϊπαλλήλων, κάποιες τέτοιες κατηγορίες. Αν μιλάμε για εκπαίδευση για οποιοδήποτε άλλο φορέα απασχόληση στο ΙΚΑ, δεν έχουμε κλάδο πρόνοιας. Με ένσημα από το 78 σε άλλο φορέα, από το 78 συνεχόμενα. Πόσος είναι ο συνολικός σας χρόνος τώρα? Στα 32 και μαζί με αυτά τα ένσημα του 78. Όχι. Ή 33, 7 πλασματικά και 40, και να είστε 62 ετών, ή μειωμένη χωρίς να χρειαστεί καμία εξαγορά και χωρίς να χρειαστεί παραμονή. Με 3 παιδιά, θέλετε να το ξαναπούμε, είχατε 20 ετία το 10, ούτε το 11, ούτε το 12, ούτε τα πιάνουμε με πλασματικούς. Αν πιάνετε λοιπόν πλασματικά το 11 ή το 12, αντιστοίχως θα πρέπει να έχετε 21 χρόνια ή 23 χρόνια, στο σύνολο λέμε που τα έχετε ήδη, και να πάρετε πλήρη σύνταξη. Πότε είστε γεννημένος? Άρα έχετε θεμελιωμένο, ποιο μήνα? Ιούλιο, σώζεστε. Έχετε θεμελιωμένο δικαίωμα με αυτή την εκδοχή. Αν πάτε σε αυτή την εκδοχή θα σας συνέφερε να πάτε στο 12 για να αναγνωρίσετε λιγότερα χρόνια. Αλλιώς το 67. Δεν είναι οριζόντιο αυτό. Η σύνταξη γενικά για να υπολογιστεί πρέπει να έχουμε συντάξιμες αποδοχές από το 2002 μέχρι σήμερα, οι οποίες αυξάνονται με το δείκτη τιμών καταναλωτή, τις αθροίζουμε, τις διαιρούμε με τους μήνες που αφορά αυτό και βγάζουμε το μέσο όρο, το λεγόμενο μέσο όρο συνταξίμων αποδοχών. Πάνω σε αυτό το μέσο όρο μηνιαίων συνταξίμων αποδοχών εφαρμόζουμε το συντελεστή αναπλήρωση και βγάζουμε την ανταποδοτική. Να το πούμε πιο απλά. Ας πούμε ότι έχουμε μέσο όρο συνταξίμων αποδοχών 2.000 ευρώ και έχουμε 40 χρόνια ασφάλισης. Το λέω εύκολα γιατί δεν είμαι καλή στα μαθηματικά. Το 50,01 που είναι για τα 40 χρόνια εφαρμόζεται στο 2.000, είναι δηλαδή 1.000, και σε αυτό προσθέτουμε την εθνική σύνταξη που αν είναι μειωμένη είναι 305 και 48 με σημερινά δεδομένα, αν είναι πλήρης είναι 436 και 40. Τα ποσά αυτά είναι μεικτά. Οι δείκτες τιμών καταναλωτή κάθε έτος αλλάζουν. Άλλους δείκτες τιμών καταναλωτή είχε το 2022, άλλους το 20, άλλους το 2021. Σήμερα, φέτος, οι δείκτες τιμών καταναλωτή σε σχέση με πέρυσι και πρόπερσι είναι αυξημένοι.
Και αυτό έχει αρχίσει να συμβαίνει από το 23 και μετά. Λοιπόν, όσο απομακρυνόμαστε από το 2002, οι συντελεστές αναπλήρωσης ανεβαίνουν, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Άρα, έχω έναν μέσο όρο συνταξίμων αποδοχών φέτος καλύτερο από ό,τι θα είχα το 2022. Αντιστοίχως όμως, την ίδια αύξηση έχει δίκιο και αυτός που είναι στη σύνταξη ήδη. Καταλαβαίνετε τι λέω? Η αύξηση των δικτών τιμών καταναλωτή, σε εσάς που δεν έχετε βγει και θα βγείτε φέτος, ας πούμε, απεικονίζεται έτσι, στους ήδη συνταξιούχους δόθηκε αύξηση. Οπότε δεν χάνει κάποιος από τους δύο. Απλά η σύνταξή σας σε εσάς υπολογίζεται με ευνοϊκότερο καθεστώς από ό,τι θα είχε υπολογιστεί αν είχατε βγει 2 χρόνια προηγουμένως. Είναι ένας δείκτης, με συγχωρείτε, είναι ένας δείκτης με τον οποίο πολλαπλασιάζουμε ετησίως τις αποδοχές. Να σας το δείξω. Και δεν μπορεί και υπάρχει ρήτρα ότι δεν μπορεί να είναι κάτω από 1. Εδώ έχουμε τα έτη απασχόλησης από το 1970, αυτή είναι η εγκύκλειος του ΕΦΚΑ. Στην εγκύκλειο του ΕΦΚΑ λέει οι σωρευτικοί δείκτες τιμών καταναλωτή για τις αιτήσεις συνταξιοδότησης του 25 είναι αυτοί. Παίρνουμε εμείς λοιπόν τις αιτήσεις αποδοχές, μέχρι το 2010 είχατε και τώρα. Παίρνουμε τις αιτήσεις αποδοχές, τις πολλαπλασιάζουμε με αυτόν τον δείκτη. Ας πούμε για το 9, ο δείκτης τιμών καταναλωτή με σημερινά δεδομένα είναι 1,24378 και βγάζει ένα ποσό στην άκρη, το εξελάκι που έχουμε κάνει. Αυτό το ποσό για κάθε χρόνο το αθροίζουμε, βγαίνει ένα ποσό το οποίο είναι 430.000, το διαιρούμε με τους μήνες της περίοδου και βγάζουμε το μέσο όρο μηνιαίων συνταξίμων αποδοχών. Πάνω εκεί θα πάμε και θα υπολογίσουμε την κύρια ανταποδοτική σύνταξη. Κάθε χρόνο αυτή η εγκύκλειος αλλάζει τους δείκτες τιμών καταναλωτή. Πέστε μου κάποια κυρία κάτι να ρωτήσει. Οι συντάξιμες αποδοχές δεν είναι αυτό που είπα τώρα. Οι συντάξιμες αποδοχές είναι οι αποδοχές επί των οποίων υπολογίζονται οι ασφαλιστικές εισφορές. Είναι ο βασικός μισθός, είναι τα επιδόματα, κάποια επιδόματα, ας πούμε τα επιδόματα τέκνων όταν χορηγούνται, δεν υπόκεινται σε εισφορές. Άρα τα εξαιρώ από τις συντάξιμες αποδοχές. Τα επιδόματα θέσης ευθύνης επίσης. Μέχρι το 2007 δεν είχαν ασφαλιστικές εισφορές. Άρα τα επιδόματα θέσης ευθύνης για τα έτη από το 2 έως το 6 δεν θα τα βάλω στις συντάξιμες αποδοχές. Από το 7 και μετά, εφόσον συνεχίζω να τα παίρνω, μπαίνουν στις συντάξιμες αποδοχές γιατί είχαν εισφορές. Συντάξιμες αποδοχές νοούνται αυτές επί των οποίων γίνονται κρατήσεις. Εντάξει. Το παραμεθορείο λαμβάνει. Από το 2002 όχι το 7, κανονικά. Λοιπόν, διορίστηκα τον Αύγουστο του 1996, το 26 το είπαμε αυτό. Το 26 στις 2 Πέμπτου κλείνουν τα 62 μου. Ήταν αυτό που δεν βρίσκουμε ποιος είναι. Να το πούμε. Ωραία. Δούλεψα από το 90 έως το 96 ως αναπληρωτής. Άρα είναι 6 χρόνια εκεί και 30 χρόνια μόνιμης υπηρεσίας. Μπορεί λοιπόν να βγει. Ναι, αυτό ρωτάει. Είτε βγει το 26, είτε βγει... Πότε είναι γεννημένος? Άρα είναι 62 ετών. Εάν κάνει εξαγορά, αν έχει ως 34 χρόνια. Τα 6 μπορεί να είναι κάτι λιγότερο από 4. Ένα λεπτό. Να έχει νόημα να εξαγοράσει. Αν έχει 33 χρόνια πραγματικά μαζί με τον αναπληρωτή, παιδιά έχει. 60 είναι, δεν είναι 62. Δεν καταλαβαίνω. 62 είναι, αφού μου είπε ότι είναι γεννημένο στο 60. Α, συγγνώμη. Στα 62 μπορεί να πάρει, λέει εδώ το 25, το 25 κλείνω τα 62 μου. Λάθος είναι αυτό. Άρα είναι 62 ετών.
Εντάξει, άμα είναι το 64 γεννημένος φέτος είναι 61 ετών. Άρα, έχει δυνατότητα να φύγει. Τώρα πώς θα φύγει? Μπορεί να φύγει στα 62 του, με μειωμένη σύνταξη, ή να συμπληρώσει τα 40 αναγνωρίζοντας πλασματικά και να πάρει πλήρη. Έχει κάνει αίτηση παλιά? Λοιπόν, Οκτώβριος 89 ως σήμερα, πότε θεμελιώνω, κάποια κυρία που έχει κύριε σου φτάσει. Οκτώβριος 89 ως σήμερα, πότε θεμελιώνω. Με τα 36 χρόνια, σκάρτα 36, 35 μισό είναι τώρα, πότε είστε γεννημένος. Μπορείτε λοιπόν να πάρετε αίτηση, έχετε κάνει αίτηση εξαγοράς βλέπω εδώ, μπορείτε να κάνετε αίτηση στα 62 σας, να κάνετε εξαγορά για τα υπολοιπόμενα και να πάρετε πλήρη σύνταξη με τα 40. Παιδιά σπουδαίσετε στρατό, μπορείτε να εξαγοράσετε. Όχι, δεν υπάρχει τέτοια νομοθετική πρόβλεψη. Απλώς από το 2014 και μετά δεν λαμβάνεται υπόψη ο χρόνος για το εφάπαξ. Σας επιστρέφουν τις εισφορές που δίνετε. Δεν μειώνεται, δεν πέφτει. Απλά δεν λειτουργεί προσθετικά πια όπως θα λειτουργούσε μέχρι το 2013. Αλλά το αν συμφέρει ότι το κόστος, η αίτηση που έχετε κάνει παλιά, σας συμφέρει αυτή η εκδοχή παρά να βγείτε σε μειωμένη. Του χρόνου γίνεστε 62, θα μπορούσατε να πάρετε μειωμένη. Ωραία, άρα θα πρέπει θα μπορούσατε και φέτος λοιπόν. Ωραία, εδώ δεν έχει έτος γέννησης, γι' αυτό το λέω. Ναι, δεν πειράζει. Δεν το έχουμε γράψει εδώ, οκ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα μπορούσατε λοιπόν να βγείτε στη σύνταξη, κάνοντας εξαγορά για τα υπόλοιπα με βάση την παλιά σας αίτηση. Η εναλλακτική είναι να μην κάνετε εξαγορά και να πάρετε μειωμένη. Όχι θέλω να το αλλά αν εξαρτήσω, θα πρέπει να πάρω στα 68 χρόνια για να... Ποιο μήνα είστε γεννημένος? Για να κλείσετε 40 χρόνια πρέπει να φτάσετε στον Αύγουστο, όχι, στον Οκτώβριο, μετά τον Οκτώβριο του 29. Τότε θα είστε πόσο? Στα 67 θα έχετε φύγει με την αυτοδίκη. Μετά τα 67. Ναι. Παρακαλώ. Αξίζει φυσικά, έχουμε 37-38 χρόνια, αξίζει να πληρώσουμε κάτι για να κάνουμε το καλό σε σχέση με το να πάρετε μειωμένη, ασυζητητή. Κατά την προσωπική μου άποψη, ασυζητητή. Με την παλιά αίτηση, ασυζητητή. Λοιπόν, ασφαλισμένοι πριν το 93, δύο παιδιά γεννημένα το 92 και 96, το 11 είχα 18 χρόνια, εξαγοράζοντας 7, κάνω 25. Έκανα αίτηση εξαγοράς το 13, πολύ καλά τα έχετε κάνει εσείς. Με την αίτηση που έχετε κάνει εξαγοράζετε όσο χρειάζεστε για την 25 ετία το 11 και γίνεται, πότε είστε γεννημένοι, 66, 52 λοιπόν το 18. Με το ηλικιακό του 52 το 18, φεύγετε σε ηλικία 60 ετών και 2 μηνών. Γεννηθείς 27-64, διορισμός 1η Ιανουαρίου 97. Προϋπηρεσία 2,5 χρόνια στο δημόσιο, εννοείται με ΙΚΑ. Αναπληρώτη. Άρα σήμερα έχετε 2,5, 3,5, 4 χρόνια. Μαζί με τους 4 μήνες της ΠΕΑΘ, τι είναι αυτό, εφημερίδα που λέτε. Άρα έχετε 4 χρόνια και ο διορισμός είναι από το 97 μέχρι σήμερα, είναι 29. Άρα έχετε 33. Έχετε κάνει αίτηση εξαγοράς. Ναι, το 14. Ήμουν όμως σε διαθεσιμότητα 2 χρόνια. Οκ. Και παίρνετε τα 3 τέταρτα.
Όταν επανήλθατε έγινε αποκαταστατική, πληρώθηκε η διαφορά? Όχι. Άρα θα πρέπει είτε να πληρώσετε αυτό, είτε να κάνετε εξαγορά. Που έχετε κάνει με το 2014. Είναι σχεδόν η μία ή η άλλη, δεν κερδίζετε κάτι διαφορετικό. Όσος χρόνος σας λείπει σαν διαθεσιμότητα μπορεί να καλυφθεί, γιατί αν έχετε πλαφόν, αν πιάνετε το πλαφόν, θα καλύψετε ό,τι σας λείπει με τα παιδιά. Και μπορείτε να κάνετε αίτηση το 26, να εξαντλήσετε τις εξαγορές αυτές και να πάρετε πλήρη. Στα 62 σας μπορείτε να πάρετε πλήρη. Ήδη έχετε 33 χρόνια και μπορείτε να πάρετε πλήρη κάνοντας την πλήρη εξαγορά. Λοιπόν, πολύτεχνος άνδρας, 2006 διορισμός, είναι νέος ασφαλισμένος, πριν από το 1996, πριν από το 2006, άλλα 10 χρόνια. Ποιος κύριος είναι? Όχι, το κρατάμε. Παρακαλώ. Το τσέαψο. Όχι. Αυτό δίνει κλάδο κύρια σύνταξης, που είναι σαν διαδοχική, είναι διαδοχική, και δίνει και επικουρικό. Υπαλλήλων εμπορικών καταστημάτων. Δίνει εφάπαξ αναλογία των ετών που έχετε. Και επικουρική διαδοχική. Δεν θα πάρετε χωριστή από το ΤΑΙΕΚ. Διαδοχική. Όταν βγει η επικουρική που θα έχει μέσα και το ΤΑΙΕΚ, θα κάνετε την αίτηση για το εφάπαξ με 3 χαρτιά. Κύρια σύνταξη, επικουρική που θα έχει μέσα το ΤΑΙΕΚ και φορολογική ενημερότητα. Ναι. Μετά την επικουρική. Θα το γράψετε εδώ στην αίτηση. Όχι, όχι. Ακούστε με. Εδώ που ρωτάει αν έχετε άλλο ταμείο εφάπαξ, στην τελευταία σελίδα. Ωραία, γράψτε ότι έχετε ΤΑΙΕΚ από τότε ως τότε. Αυτοί θα κάνουν αλληλογραφία. Το ΤΑΙΕΚ όμως θα δώσει το δικό του κομματάκι αφού στείλει την συμμετοχή του για τον χρόνο επικουρικής. Άρα τότε θα κάνετε μια καινούργια αίτηση στο ΤΑΙΕΚ για το εφάπαξ. Αφού βγει η επικουρική που θα έχει μέσα και το ΤΑΙΕΚ. Ναι. Κάτι ακόμα. Μισό λεπτό, έχετε ρωτήσει αρκετές, να ρωτήσει λίγο ο κύριος πίσω, πώς θέλει να ρωτήσει. Στα 62 έχω 35 και εξαγορά. Έχω κάνει έτσι, έχω 13 και εξαγορά. Μπορώ να πω στη σύνταξη. Η 35ετία περιλαμβάνει την εξαγορά. Ναι. Άρα μέσα στα 35 έχει τα εξαγοραζόμενα. Α, δεν τα περιλαμβάνει η 35ετία. Όχι, τα πλασματικά σας επαρκούν για τα 40. Μπορείτε να βγείτε σε πλήρη σύνταξη. Καλά στέλνει. Δεν συμπληρώσουμε και στη Λιάννα. Που είπατε γεμίσει το χαρτί. Ματά τα κάνουμε. Μπορώ και 27, δηλαδή μπορεί να συμπληρώσω τα όρια και για 60. Λοιπόν. Ναι. Καλή ερώτηση. Ακούμε λοιπόν ότι το 27 θα αλλάξουν τα ηλικιακά όρια. Αυτό, σαν πρόταση που έχει γίνει και από φορείς μεταξύ των οποίων περιλαμβανόμαστε, θα ήταν το καλύτερο να συνοδεύεται από μια μεταβατικότητα, όπως έγινε και με τον νόμο Κατρούγκαλου το 2015. Δηλαδή, κάποιος που μπαίνει στο 27 και ξέρει ότι ή τον Αύγουστο του 27 ή τον Αύγουστο του 28 θα βγει στη σύνταξη, να μην ευνηδιάζεται με 2 χρόνια επιβάρυνση. Αντιστοίχως, να μην υπάρχει καμία αύξηση, η πρόταση είναι να μην υπάρχει καμία αύξηση στον απαιτούμενο χρόνο ασφάλισης. Γιατί και αυτό θα βρεθεί κάποιος επί προτρομεράς εκπλήξεως, ας πούμε, και δεν θα μπορεί να συμπληρώσει τον χρόνο, άρα θα εγκλωβιστεί. Η σκέψη που ίσως υπάρχει, με δεδομένο ότι το ασφαλιστικό σύστημα για να υπάρχει δεν πρέπει να μας συνταξιοδοτεί πάνω από 18 χρόνια τον καθένα μας. Όχι, όχι, είναι επίσημο αυτό. Είναι επίσημο αυτό. Με δεδομένο αυτό, λοιπόν, έρχεται η αναλογιστική μελέτη και λέει
πρέπει να προσθέσετε τουλάχιστον έτος. Η πρόταση είναι να προσθεθούν είτε τρίμηνα, ιδανικά, είτε εξάμηνα. Νομίζουμε ότι δεν θα είναι ισχυρός ο ευνηδιασμός και το ευχόμαστε, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα τι θα συμβεί. Και επίσης να υπενθυμίσω ότι το 2027 είναι και έτος εκλογών με την κανονικότητα. Άρα, αυτά που συζητάμε δηλαδή τώρα, όχι, δεν το λέει πουθενά αυτό. Αυτό είναι μία φήμη. Υπάρχει μία φήμη ότι το 27 θα αλλάξουν τα ηλικιακά. Εγώ σας είπα και λίγο παραπέρα. Και λίγο inside πληροφορία. Δεν προκύπτει αυτό από νομοθετική διάταξη. Αυτά που συζητάμε τώρα είναι αυτά που θα ισχύουν μέχρι το 2035. Καταλάβατε τι λέω? Στην Ελλάδα είναι μια κανονικότητα. Αν έχετε καλοσύνη, ένα παράδειγμα σε σχέση με την εξαγορά εδώ. Μπορείτε επειδή να αναφέρατε το ένα από τη σύνταξη, θα είναι η δόση που θα δοθείτε. Ναι. Ένα παράδειγμα. Λοιπόν, ο κύριος ζητάει ένα παράδειγμα για τρόπο εξόφλησης πλασματικών από τη σύνταξη. Να πούμε λοιπόν ότι αν παίρνω μία σύνταξη 1.200 ευρώ, κύρια, μεικτού ποσού, για την εξόφληση θα μου κρατάει κάθε μήνα 300 ευρώ. Αυτά τα 300 μπαίνουν σε έναν κουμπαρά και εξοφλούν την εξαγορά. Αυτό είναι πλαφόν δηλαδή. Κάθε μήνα. Κάθε μήνα θα μου κρατάει 300 ευρώ. Συγγνώμη, είναι στάνταρ ποσό. Είναι στάνταρ αυτό. Το 1/4 της μηνιαίας μεικτής συντάξεως. Είναι στάνταρ. Ναι. Γι' αυτό το πάμε σαν παράδειγμα, ναι. Όταν συμπίπτουν δύο εξαγορές. Συγγνώμη, μισό λεπτό, γιατί δεν ολοκλήρωσε ο κύριος. Μισό λεπτό. Το παράδειγμα 1.200 ευρώ μεικτά. Ναι. Και κρατάει τώρα για την εξαγορά των μαθηματικών το 1/4. Μάλιστα. Δηλαδή 200 ευρώ. Πάλι μεικτά είναι αυτά. Δηλαδή τα 200 ευρώ από τα μεικτά των 200, τι θα παίρνεις κατά στο χέρι? 900. Μείον 6% την ασθένεια. 54 ευρώ. Και λίγο φόρο. 850, ας πούμε. 900. Μείον 54, 850, 800. Τώρα το λέμε πάρα πολύ σημαντικά, Επί των συνολικών ετών για τα οποία έχουν καταβληθεί ασφαλιστικές εισφορές ή έχω υπηρετήσει στο δημόσιο πριν το 1993 που δεν υπήρχαν οι ασφαλιστικές εισφορές. Όλα τα πάντα, τα πλασματικά, όλα. Ναι, αρκεί να μην είναι παράλληλα, γιατί τα παράλληλα αξιοποιούνται στο πλαίσιο προσαυξήσεως, είπαμε. Παίρνω ένα δεύτερο ποσό. Όπως είπαμε προηγουμένως, μπορεί κάποιος να έχει δημόσιο και τσμέντε. Α, για πείτε κάτι είπατε πριν. Έχω ένα συνάδελφο ο οποίος πλήρωνε για τσμέντε, πλήρωνε για δημόσιο και τελικά το τσμέντε δεν το απέδωσε. ΕΦΑΠΑΞ. Κύρια σύνταξη δεν μπορεί να πάρει. Μπορεί να πάρει προσάυξηση. Ναι, είναι στα δικαστήρια τώρα. Γιατί να είναι στα δικαστήρια? Δεν πήρε 5 μόνο από το δημόσιο και είναι στο Ζακαρία το δικό του. Τώρα είναι στα δικαστήρια. Δεν ξέρω. Όταν υπάρχει παράλληλος χρόνος, δεν έχουμε τέτοια ανομαλία. Απλώς οι προσαυξήσεις ξεκίνησαν να βγαίνουν τον Απρίλιο του 2023 και αν κάποιος ενδιαφέρεται γι' αυτό, να γνωρίζει ότι θα κάνει τουλάχιστον 5 χρόνια να βγει η προσάυξη. Ξεκίνησαν να βγαίνουν το 2023 και είχαν κρεμότητα αιτήσεων από τον Ιανουάριο του 2017. Όλη αυτή η διαδικασία που αναφέρει και εδώ και από Σάκη, από συναδέλφους, όλα αυτά τα επεξεργάζεται και κάνει να βάζει το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Για τους συναδέλφους σας που φύγανε την προηγούμενη χρονιά, έχουν αρχίσει και βγαίνουν οι αυτοματοποιημένες πράξεις από τον Ιανουάριο. Και έχουν βγει το ΕΦΚΑ, το Γενικό Λογιστήριο. Και βγαίνουν και τα ΕΦΑΠΑΞ και οι επικουρικές. Καλά, το μέρισμα έβγαινε αμέσως ούτως ή άλλως.
εδώ υπολογισμό ότι η εξαγορά για 7 χρόνια για μένα προσωπικά κοστίζει 8.100 ευρώ και μου γράφει τώρα συνάδελφός σας, δεν θα πω ποιος, ότι είτε θα χραστούν από τη σύνταξη 144,64 ευρώ κάθε μήνα για 48 μήνες και 72,32 ευρώ κάθε μήνα για άλλους 16 μήνες, είτε αν πληρώσω εφάπαξ έχω έκπτωση 10%. Πόσα χρόνια έχετε εξαγοράσει? Η έκπτωση είναι 2% για κάθε ολόκληρο έτος. Αυτό προσδιορίζεται στο νόμο 4387 του 16, είναι πολύ συγκεκριμένο. Είναι 2% για κάθε έτος, αν τα έτη είναι 7 είναι 14% η έκπτωση. Και τι άλλο ρωτήσατε? Εσείς είπατε μηνιαίως ότι θα κρατούν το 1/4. Είπα προηγουμένως να μην μπερδέψουμε το κόστος με τις δόσεις. Άλλο πόσο κάνει, άλλο πώς θα το εξοφλήσω. Κάνει 145 ευρώ κάθε μήνας, αλλά θα το εξοφλήσω σε δόσεις 1/4 από τη σύνταξη. Αλλιώς υπολογίζεται το ένα, αλλιώς υπολογίζεται το άλλο. Μην το μπερδεύετε. Κατά κανόνα βέβαια είναι πιο γρήγορο. Όταν είναι με τις απαλιές αιτήσεις είναι πιο γρήγορο. Προσδιορίζεται θεωρητικά στην αποπληρωμή από το Ταμείο τελείως διαφορετικά κρατάει. Όχι, δεν προσδιορίζεται καθόλου θεωρητικά, εντελώς πρακτικά. Ναι, ναι. Δηλαδή δίνει το 140. Κάνει 150, αλλά όταν θα έρθω να το εξοφλήσω τμηματικά θα μου κρατήσει με άλλο κριτήριο. Με το κριτήριο του μεικτού μηνιαίου ποσού. Γι' αυτό τώρα μπερδεύεται. Εντάξει. Γι' αυτό το είπα, το ξέρω, ξέρω τις ερωτήσεις. Γιατί αυτό δεν διευκρινίζεται, δεν Ναι, έχεις δίκιο. Απλά σου λέει ότι αν... Κάποια στιγμή, εγώ το είπα στην εισήγηση. Σας το είπα στην εισήγηση. Λέω, μην μπερδεύετε τον τρόπο που υπολογίζετε με τον τρόπο που εξοφλείτε. Στην εισήγηση το είπα. Πάμε εδώ. Οι κυρίες προηγούνται. Πάμε. Ναι. Διαβάσατε προφανώς το δημοσίευμα στο Capital που έχει βοηθήσει ειδικά τους υπολογιστικούς πόρους. Δεν διάβασα τίποτε τέτοιο. Με ρωτήσανε. Μου το είπανε. Υπάρχει εξής ασάφεια. Θεωρώ ότι σίγουρα δεν είναι ασαφές, αλλά θα μου πείτε και εσείς αν μπορείς να ισχύει κάτι τέτοιο. Προφανώς για τη θεμελίωση, για την κατοχήρωση με τον άλλο πόνο και στο ίδιο, δεν είναι? Και για το ποσό. Κάθε με ρωτήσετε με μετράει. Από εκεί και πέρα, έτσι όπως το γράφει μέσα, αναφέρει ότι τα χρόνια που είπε. Ποιος το γράφει? Α, μιλάτε για δημοσίευμα. Α, όχι, δεν θα πω κάτι. Σας είπα την άποψή μου. Δεν θα... νόμιζα ότι μου διαβάζατε κάποια διάταξη. Όχι, όχι. Τι να πούμε για το δημοσίευμα. Πάντα έτσι ήταν αυτό. Να σας προτείνω κάτι. Να σας προτείνω κάτι. Ναι, ναι, ναι. Για το κομμάτι της εξαγοράς πλασματικού χρόνου υπάρχει ποτέ περίπτωση να μην προσπαθηθεί ο χρόνος του στο ίδιο? Δεν το καταλαβαίνω το ερώτημα. Ακριβώς αυτό επενδύσετε. Και μάλιστα λέω το Υπουργείο. Προσέξτε, εγώ δεν μπορώ να εξηγήσω κάτι που δεν υποστηρίζω. Ωραία. Οι εξαγορές, εφόσον είναι με καταβολή εισφορών, λαμβάνονται υπόψη κανονικά. Όλοι οι χρόνοι ασφάλισης λαμβάνονται υπόψη κανονικά. Κανένας χρόνος δεν εξαιρείται. Αν υπάρχει μια ασάφεια σε ένα δημοσίευμα, και ειλικρινά το λέω, σας προτείνω να κάνετε ένα email στην εφημερίδα. Όχι, όχι. Μάλιστα λέω ότι ο Υπουργός απάντησε κάτι τόσο άτομο. Ποιος υπουργός? Η κυρία Κεραμέως. Δεν τη γνωρίζω αυτή τη συνέντευξη. Θα επιμείνω ότι οι νομοθετικές διατάξεις είναι σαφείς, σαφέστατες. Έχουν ήδη ελεγχθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας με τις αποφάσεις του 19. Έχει γίνει η διόρθωση των συντελεστών αναπληρώσεων με τον νόμο Βρούτση. Έχει κλείσει το θέμα. Όλοι οι χρόνοι λαμβάνονται υπόψη υπό την προϋπόθεση ότι συνοδεύονται από καταβολή εισφορών. Ακόμα και οι χρόνοι στο δημόσιο πριν το 1993 που δεν υπήρχε καταβολή εισφορών, εφόσον είναι πραγματική δημόσια υπηρεσία, μπαίνουν μέσα στο συντελεστή αναπληρώσεων. Όχι μόνο δεν το επιβεβαιώνω, αντικρούεται νομοθετικά. Ναι. Δεν έχει ρωτήσει. Πάμε. Πρακτικά, πόσο χρόνο χρειάζεται αυτή τη στιγμή τη αίτηση μέχρι να αποδοθεί η σύμβαση για όσου έχουν διαδοτική ασφάλιση? Εγώ, α πούμε, από ΙΚΑ, ΤΕΠΕ, πόσο στη σειρά. Σε πόσο χρόνο αποδίδεται το ΕΠΑΦΑΞ? Ναι, αλλά κάνουμε αγιογραφίες ακόμα.
Και το έναντι ποσό που δίνεται υπολογίζεται μόνο στο σύνολο των. Ένα λεπτό. Το έναντι ποσό είναι το 50% του βασικού μισθού του Οκτωβρίου του 2011. Δεν έχει σχέση με τα προηγούμενα ταμεία. Υπολογίζεται αμυγός αποκλειστικά έτσι. Η προσωρινή σύνταξη. Η αυτοματοποιημένη βλέπει, αντλεί τα στοιχεία που είναι ήδη περασμένα μέσα στο σύστημα, τα ρίχνει μες στην πράξη συνταξιοδότησης και βγάζει κάτι περίπου. Σε κάποιες περιπτώσεις πολύ κοντινό στο πραγματικό, σε κάποιες περιπτώσεις πολύ λάθος. Αυτό το περίπου που βγάζει, σαν αυτοματοποιημένη, βγαίνει περίπου 3 με 4 μήνες μετά το Σεπτέμβριο. Δηλαδή τον Οκτώβριο παίρνετε το Οκτώβριο-Νοέμβριο, το αργότερο παίρνετε την προσωρινή. Γενάρη, Φλεβάρη βγαίνει η αυτοματοποιημένη. Με το που βγαίνει η αυτοματοποιημένη, κάνετε τις αλληλογραφίες τις πραγματικές με τα ταμεία, γιατί ναι, μεν είναι εύκα, αλλά συνεχίζουν να κάνουν αλληλογραφίες διαδοχικής. Υπάρχει διάχυτη που έγιναν όλα ένα στον ίδιο κουβά. Όλα έχουν γίνει ένα νομοθετικά, σταδιακά ενοποιούνται και όλοι οι κανόνες, οι καταστατικές διατάξεις σταδιακά ατομούν, αλλά όχι, διαδικαστικά παραμένει μια διαδικασία όπως τα παλιά. Γίνεται η αλληλογραφία, απαντάει ο ΕΦΚΑ-ΤΕΒΕ, ο ΕΦΚΑ-ΝΑΤ, ο ΕΦΚΑ-ΙΚΑ, μαζεύονται οι χρόνοι στο Γενικό Λογιστήριο και το Γενικό Λογιστήριο βγάζει μια τροποποιητική απόφαση, το τέος Γενικό Λογιστήριο, απλά τα λέω έτσι τώρα για να συνεννοούμαστε, γιατί αν πούμε ΕΦΚΑ θα χαθούμε. Βγάζει μια τελική τροποποιητική απόφαση, διορθώνει τυχόν λάθος πράξης αναγνωρίσεως που έχει βγάλει, γιατί αν μου έχει βάλει ένσημα 3 χρόνια, ενώ εγώ έχω 4, μου έχει αναγνωρίσει 1 χρόνο παραπάνω πλασματικό. Όταν μετά βγάλει την τροποποιητική και διορθώσει, διορθώνει και την απόφαση των πλασματικών. Δηλαδή έχει τύχει να δίνουν και λεφτά πίσω κτλ. Δηλαδή μετά από 3 Γενάρη στα Χριστούγεννα ελπίζουμε ότι μπορεί να πάρουμε ένα πραγματικό ποσό περίπου έτσι. Από το Γενάρη και μετά θα έλεγα. Τότε συγχρόνως βγαίνει και το μέρισμα. Και το εφάπαξ τώρα βγάζουν πάρα πολύ γρήγορα εφάπαξ. Μέσα σε 3-4 μήνες βγαίνει. Επίσης βγαίνει αυτοματοποιημένο και το επικουρικό, το οποίο βγαίνει μόνο με το χρόνο του δημοσίου. Δεν βγαίνει με το, δεν κάνει διαδοχικές καθόλου. Και αυτό με τις διαδοχικές μπορεί να πάρει από 1 έως 1,5 χρόνο μετά. Διότι ακόμα και αν απαντηθούν οι αλληλογραφίες της διαδοχικής, μπορεί να κάνει πάρα πολύ καιρό να χρεωθεί εκ νέου σε υπάλληλο που θα βγάλει την τροποποιητική. Ναι. Βγάζουν αυτό. Για να είχα χρόνο εφάπαξ, κατανοώ. Για να είχα χρόνο εφάπαξ είναι ένα θέμα που έθεσε και ο κύριος προηγουμένως. Δεν πειράζει. Το εφάπαξ μου χορηγείται για όσο χρόνο είμαι δημόσιος υπάλληλος. Για να έχω προηγουμένως εφάπαξ πρέπει να ήμουν σε κάποιο ταμείο που έχει κλάδο πρόνοιας. Τα ταμεία αυτά είναι πολύ συγκεκριμένα. Ή ξενοδοχοϊπάλληλοι ή εμποροϊπάλληλοι. Αν είχα τέτοιο ταμείο, μπαίνει, το δηλώνουμε στην αίτηση και κάνουμε και μια χωριστή αίτηση ως εκπερισσού στο συγκεκριμένο ταμείο. Η απόφαση του εφάπαξ που βγαίνει αυτοματοποιημένη, ναι, αφορά μόνο το ΤΟΥΠΟΥΔΟΥΗ, το Ταμείο Προνοίας Δημοσίων Υπαλλήλων. Κάποιος άλλος, ευχαριστούμε που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και εμείς.